Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαι η Αθηνά Πέτρου και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου στο YouTube. Όσοι με ακολουθείτε στο Facebook θα έχετε δει πολύ έτσι πραγματικά to the point και πολύ δυναμικές προβλέψεις που έχουν γίνει μέχρι τώρα και θα συνεχίσουν να γίνονται, γιατί το τέλος Ιουλίου είναι αρκετά επεισοδιακό. Παρ' όλα αυτά, να πω ότι γενικότερα μπορείτε να με βρείτε στο athenisastrology.com, στο προσωπικό μου τηλέφωνο για τα προσωπικά σας ραντεβού, για τους προσωπικούς σας χάρτες, για τις προσωπικές σας προβλέψεις, είτε αστρολογικές, είτε με τη χαρτομαντία της πλούσας, που δεν είναι ταρό, πάντα θα το λέω αυτό. Χάρηκα πάρα πολύ επίσης που πολύ εκμεταλλευτήκατε αυτή την προσφορά, η οποία συνεχίζει να υπάρχει, και θα το δείτε από κάτω. Είναι μια έτσι πολύ ωραία προσφορά, γιατί οι τιμές είναι καταπληκτικές και μπορείτε να στηρίξετε μια τοπική επιχείρηση και να πάρετε και ένα δώρο εξτρά που έτσι θα είναι σημαντικό, πιστεύω. Και ένα δώρο που μπορεί να έχει αξία μεγαλύτερη ακόμα και από αυτό που θα πάρετε, που θα αγοράσετε. Άρα αξίζει τον κόπο να το κάνετε. Θα τα βρείτε τα στοιχεία της φίλης της Αγγελικουλίας από κάτω και θα κάνουμε και ένα βιντεάκι έτσι να σας τα δείξω, γιατί μου ήρθαν και εμένα και τα χάρηκα πάρα πολύ. Λοιπόν, τώρα πάμε να δούμε τον Αύγουστο. Αφού σας υπενθυμίσω ότι με βρίσκετε σε όλα τα social media, Αθηναής Πέτρου, σας προτείνω βέβαια το Facebook πάρα πολύ έντονα. Ακολουθήστε με στο Facebook, θα δείτε πάρα πολλά πράγματα, ανεβαίνουν πάρα πολλά πράγματα πολύ πολύ σημαντικά. Τώρα ο Αύγουστος, φίλες και φίλοι, πάμε να δούμε τον Αύγουστο. Είναι ένας πλανητικός καθρέφτης ρήξεων και επανεκκινήσεων. Ο Αύγουστος αναμένεται να είναι πραγματικά από τους πλέον ισχυρούς και καθοριστικούς μήνες της χρονιάς από αστρολογική σκοπιά, με κομβικές όψεις και δύο ισχυρές ελληνιακές φάσεις, την Πανσέλινο στον Υδροχόο και τη Νέα Σελήνη στην Παρθένο. Αυτός ο μήνας λοιπόν αναμένεται να επηρεάσει βαθιά όχι μόνο την ψυχοσύνθεσή μας, την ψυχολογία μας, αλλά και τις κοινωνικές, πολιτικές, γεωφυσικές δομές παγκοσμίως, όχι μόνο στην Ελλάδα. Ο Αύγουστος ξεκινάει με απογοητεύσεις και ένταση, καθώς η Αφροδίτη θα σχηματίσει ένα τετράγωνο με τον Κρόνο και τον Ποσειδώνα 1η Αυγούστου και χιαστεί με τον Πλούτονα στις 2 του μήνα. Συναισθηματικά και οικονομικά θέματα που θα κυριαρχήσουν εδώ θα έχουν μια τάση για ψευδαισθήσεις, για παρανοήσεις, για μπλοκαρισμένη ικανοποίηση. Θα υπάρχει ένα αίσθημα παγίδευσης στις σχέσεις, μια απώλεια εμπιστοσύνης, παρασκηνιακές ενέργειες που δημιουργούν μια ψυχική πίεση σε όλους μας. Αυτό είναι το πρώτο μεγάλο τεστ του μήνα, το πώς να διαχειριστούμε την απογοήτευση και πώς να αναγνωρίσουμε τι είναι αλήθεια και τι αυταπάτη τελικά. Από τις 8 μέχρι τις 10 Αυγούστου ο Άρης μπαίνει στο προσκήνιο με διαδοχικές και εκρηκτικές όψεις, με τον Ουρανό, τον Κρόνο, τον Ποσειδώνα, τον Πλούτονα. Πρόκειται έτσι για ένα πολύ έφλεκτο αστρολογικό τριήμερο του μήνα, που πιθανότατα θα μας δώσει ακραία φαινόμενα όπως πολεμικά επεισόδια, στρατιωτικές εντάσεις, τρομοκρατικές ενέργειες, φυσικές καταστροφές, πυρκαγιές, σεισμικά, ηφαιστειακά, ανάλογα με το μέρος του κόσμου που είμαστε, ενώ σε προσωπικό επίπεδο αναμένονται, και θέλει προσοχή εδώ, σε βίες, εσωτερικές εκρήξεις, εγκληματικότητα, συγκρούσεις, διλήμματα και απρόσμενες ρήξεις σχέσεων ή συνεργασιών. 9 Αυγούστου κορυφώνεται η Πανσέλινο στον Υδροχόο στις 17 μοίρες, που φέρνει στην επιφάνεια όλα τα παραπάνω. Πρόκειται για ένα ισχυρό φεγγάρι αποκαλύψεων και αποφάσεων στον άξονα της ατομικότητας Λέοντας και της συλλογικότητας Υδροχόος. Εδώ θα ξεκαθαρίσει ποιες σχέσεις, ποιες συνεργασίες θα αντέξουν, ποια πρόσωπα είναι αυθεντικά, ποια σταθεροποιούνται. Επηρεάζει πάρα πολύ δεύτερα και τρίτα δεκαήμερα Λέοντες, Υδροχόοι, Ταύροι, Σκορπιοί και φυσικά
εάν έχετε κοντά στις συγκεκριμένες μοίρες, στις 17 μοίρες συν πλην 3 προσωπικούς πλανήτες, οροσκόπο κτλ. Σε αυτά τα ζώδια και σε αυτές τις μοίρες, φέρνοντας έτσι κορύφωση σε θέματα συμβίωσης, επαγγελματικής σταθερότητας, τι πρέπει να κάνω κοινωνικά κτλ. Φέρνει ιδιαίτερες έτσι αλλαγές και πιέσεις. Από τις 11 Αυγούστου ο Ερμής γυρίζει σε ορθή πορεία στο Λέοντα και οι όψεις του με τον Άρη και τον Ουρανό ανοίγουν δρόμους για επικοινωνία, για διευθέτηση πρακτικών ζητημάτων, για επαναφορά της λογικής εκεί που οι καταστάσεις ήταν ασταθείς. Τώρα βλέπουμε την πραγματικότητα πράξεων, εξετάσεων, πληροφοριών, νέων, συζητήσεων. Ε, Ακόμα και αν έχουμε αγοράσει το προηγούμενο διάστημα, ενώ έχουμε πει όχι, ένα όχημα, τώρα θα δούμε τι θα φέρει. Λοιπόν, το εξάγωνο κρόνου ουρανού στις 11 σταθεροποιεί τις συνθήκες και ευνοεί να γίνουν αλλαγές που θα είναι λίγο πιο συντονισμένες, αλλά που θα χρειάζονται όμως να είμαστε λίγο ελαστικοί. Θα έχουν το ξαφνικό, αν θέλετε, του ουρανού, δεν θα τις περιμένουμε, αλλά θα έχουν και αυτό τη συγκράτηση αυτές οι αλλαγές που πραγματικά μας την επιβάλλει ο χρόνος και καλό θα είναι να τις δούμε με μια τέτοια οπτική γωνία και να είμαστε ελαστικοί εδώ σε αυτά που στις συνθήκες που θα δούμε ότι θα σταθεροποιηθούν, πώς θα τις σταθεροποιήσουμε και με ποιο τρόπο. Στις 12 Αυγούστου Σύνοδο Αφροδίτη Δία, δόσεις τύχης λοιπόν για πολλούς από εσάς, δημιουργικότητας, οικονομικής ανάκαμψης, ερωτικής έμπνευσης. Είναι η πιο γλυκιά μέρα του μήνα, ιδανική για επενδύσεις, γνωριμίες, απολαύσεις, συμφωνίες και φυσικά αν είστε καλλιτέχνες να σας δώσει έτσι μια όθηση, ένα boost για κάτι καλύτερο. Η νέα σελήνη στις 23 Αυγούστου στη μηδενική της Παρθένου, σε μια κρίσιμη μοίρα, σηματοδοτεί την έναρξη ενός νέου κύκλου οργάνωσης, κύκλου θεραπείας, αναδιοργάνωσης. Η Παρθένου συνδέεται με την υγεία, τη ρουτίνα, τη λεπτομέρεια, το σώμα, ενώ αυτή η νέα σελήνη ευνοεί νέα ξεκινήματα στη δουλειά, σε θέματα υγείας, σε αλλαγή διατροφής. Επίσης φέρνει και στο φως ζητήματα δημόσιας υγείας ή περιβαλλοντικής ευθύνης. Επίσης εδώ θέλω να πω ότι είναι μια καλή στιγμή για να δούμε θέματα υγείας που μας προβληματίζουν. Είναι μια στιγμή που μπορεί πραγματικά να μας δώσει αυτό που λέμε την έναρξη ενός κύκλου, μιας καινούργιας θεραπείας, να δούμε τα πράγματα διαφορετικά γύρω από την υγεία μας, να τα βάλουμε σε μια τάξη, Παρθένος βάζει σε τάξη κάποια πράγματα, άρα τώρα μπορούμε να τα βάλουμε σε τάξη. Ο Ερμής δεν θα είναι πια ανάδρομος, οπότε μας ευνοεί. Φυσικά έχουμε ακόμα τους άλλους πλανήτες ανάδρομους, όμως εδώ ο κυβερνήτης της Πανσελήνου είναι σε ένα ζώδιο που ο κυβερνήτης Πανσελήνου, της Νέας Σελήνης, στη μηδενική μοίρα εδώ δίνει το ένασμα για να ξεκινήσει κάτι. Παρθένοι, Χθείες, Δίδυμοι και τοξότες του πρώτου δεκαημέρου εννοείται ότι έχετε τον πρώτο λόγο σε όλο αυτό και ειδικά αν είστε εκεί κοντά στη μηδενική μοίρα, συν πλην 3, άρα μπορεί να πιάσει και τις τελευταίες μέρες των τρίτων δεκαημέρων. Ωστόσο, από τις 24 ως τις 27 έρχεται μια πιο έντονη εσωτερική φάση του μήνα. Η Αφροδίτη σχηματίζει δύσκολες όψεις με Κρόνο, Ουρανό, Ποσειδώνα, Πλούτονα και έτσι εκεί θα δούμε ερωτικές απογοητεύσεις, οικονομικά διέξοδα, αποκαλύψεις μυστικών, κάποια εκβιαστικά διλήμματα, κάποιες ρήξεις που σοκάρουν. Εδώ οι σχέσεις δοκιμάζονται και δοκιμάζονται στην πιο ομή τους εκδοχή. Στο βάθος, στην πίστη, στη χειραγώγηση, στην αιμονή. Όσοι έχετε προσωπικούς πλανήτες από 14 μοίρες έως 28 μοίρες στα σταθερά και στα ζώδια του νερού, επηρεάζεστε πολύ πιο έντονα.
28 Αυγούστου έχουμε ένα εξάγωνο ουρανού Ποσειδώνα, φέρνει μια αναλαμπή ελπίδας, μια πνευματική αφύπνιση, καλλιτεχνικά μπορεί να προωθήσει πράγματα, φέρνει περισσότερα όνειρα, μια μεταφυσική έτσι θα έλεγα κατάσταση. Ενώ από την άλλη σας αυξάνει και τη διαίσθηση να ονειρευτείτε, να είστε πιο συμπονετικοί, να βοηθήσετε τους άλλους, γιατί όχι, και τον εαυτό σας ακόμα να τον βοηθήσετε. Με έναν τρόπο έτσι θα έλεγα, με έναν τρόπο πιο διδυμίσιο όμως αυτή τη φορά. Άρα λοιπόν κοιτάξτε έτσι δίπλα σας ποιοι μπορεί να έχουν την ανάγκη σας και πώς μπορείτε να βοηθηθείτε ή να βοηθήσετε ανθρώπους. Σε παγκόσμιο επίπεδο, ο Αύγουστος φέρνει ανατροπές σε πολιτικά καθεστώτα, αποσταθεροποίηση σε διεθνείς σχέσεις, θα δημιουργηθούν πυρήνες πολεμικής έντασης, αλλά και μαζικά αιτήματα για ελευθερία και αναγέννηση. Φυσικά φαινόμενα όπως σεισμοί, πυρκαγιές και καταιγίδες θα δούμε σε Μεσόγειο, σε Τουρκία, Ιαπωνία, Καλιφόρνια. Στην Ελλάδα το κλίμα είναι αρκετά εφλεκτό, πυρκαγιές, Αττική, Εύβοια, Πελοπόννησο, όσο και πολιτικά, θα σας πω και άλλα πράγματα, εσωκομματικά τριβές και εντάσεις στο κοινοβούλιο, οικονομικές πιέσεις στο ενεργειακό και τραπεζικό σύστημα, αλλά και κινήσεις επενδυτικής αναδιάταξης θα κυριαρχήσουν. Από τις 12 ως τις 18 Αυγούστου όμως υπάρχει ένα παράθυρο οικονομικής ανάσας και ευκαιρίες σε τουρισμό, μεταφορές, προγράμματα που αφορούν την οικολογία κτλ. Ο Αύγουστος του 2025, φίλες και φίλοι, δεν είναι ένας απλός μήνας. Είναι ένας μεταβατικός μήνας που αναδεικνύει ποιοι είμαστε, τι κουβαλάμε, τι πρέπει να αφήσουμε πίσω μας, τι αξίζει να σώσουμε. Έχει όλα τα στοιχεία μιας κοσμικής ρήξης, αλλά έχει και τη δυνατότητα θεραπείας, αναγέννησης, πνευματικά να συνειδητοποιήσουμε τι ακριβώς θέλουμε ή τι ακριβώς συμβαίνει γύρω μας. Για όσους βαδίζετε με ειλικρίνεια και γενναιότητα και επίγνωση, ο μήνας αυτός μπορεί να αποδειχθεί μια πύλη δύναμης, μια πύλη μεταμόρφωσης. Για όσους επιμένετε να αγνοείτε τα σημάδια που υπάρχουν γύρω σας, τότε το σύμπαν αναλαμβάνει και να ξέρετε δεν χαρίζεται. Είναι ένας μήνας έντασης, έτσι, αλλά χωρίς γενικευμένη καταστροφή, προς Θεού. Να πούμε ότι ας δούμε έτσι λίγο πιο πριν μπούμε στα ζώδιά σας την γενική αστρολογική εικόνα. Ερμής Ανάδρομος στο Λέοντα θα συνεχίσει να επηρεάζει και στη μετασκιά του. Ουσιαστικά 11 γυρνάει, αλλά θα βιώσουμε μέχρι και το τέλος του μήνα τη μετασκιά. Ψευδείς πληροφορίες, καθυστερήσεις, τεχνικές βιάδες. Ο Άρης από το Λέοντα στην Παρθένο μετά τις 20, αλλαγή έκφρασης της έντασης από μεταξύ δράματος και μεταξύ λεπτομέρειας. Από το δράμα θα κινούμαστε στη λεπτομέρεια. Πανσέλινος στις 19 Αυγούστου στον Υδροχό, κοινωνική και ιδιοσιογραφική κορύφωση. Πολλά θα ακούσουμε για διαδίκτυο, για social και για άλλα πράγματα. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης εκεί θα πάρουν μια φωτιά, θα έλεγα. Θα υπάρχει όλα αυτά θα φέρουν μια συσσόρευση ψυχοκοινωνικής και ενεργειακής έντασης, αλλά χωρίς ενδείξεις ότι θα έχουμε ένα μεγάλο σεισμό, ένα πόλεμο ή ένα γενικευμένο γεγονός καταστροφής μέσα σε αυτό το μήνα. Από 10 ως 14 Αυγούστου λόγω των τετραγώνων της Σελήνης με Άρη και Ερμή και μετά 19 και 21 Αυγούστου γύρω από την Πανσέλινο με συμμετοχή ουρανού Αφροδίτης, οι περιοχές που χρήζουν έτσι ιδιαίτερης επιτήρησης είναι η Ανατολική Αττική, Κέρατεα, Μαρκόπουλο, Σούνιο, τώρα εγώ λέω 3 έτσι για παράδειγμα, Νότια Ρόδος και Κος, Νότια Εύβοια και Κυκλάδες, Νάξος, Άνδρος, Ήρος, η Αργολίδα, η Ερμιονίδα και η Τριζηνία έχουν επαναλαμβανόμενη αστρολογική φόρτιση εδώ. Φωτιές με πιθανές υλικές απώλειες, αλλά δεν νομίζω κάτι περισσότερο.
Εκεί λοιπόν θα είναι το κομμάτι με τις πυρκαγιές, όμως εντοπίζεται και πλανητική ενεργοποίηση που προμηνύει σεισμούς μικρού έως μεσαίου μεγέθους, όχι καταστροφικούς, το τονίζω. 15 ως 21 Αυγούστου θα υπάρχει ένας ελαφρύς σεισμικός παλμός λόγω πανσελήνου στα σταθερά ζώδια. 29 ως 31 Αυγούστου φέρνει έτσι πολύ πιο μικρότερες δονήσεις ή μετασεισμούς. Οι περιοχές που διατηρούν έτσι ελαφρώς ενεργή πρόβλεψη είναι ο Σαρονικός, η Ανατολική Πελοπόννησος, Αργολίδα, Μέθανα, Πόρος κτλ. Χίο, Σάμο, Δωδεκάνησα, Κεντρική Εύβοια. Ωστόσο, η πιθανότητα για ένα μεγάλο καταστροφικό γεγονός σεισμικό είναι αρκετά χαμηλή, θα έλεγα, αυτό το μήνα. Σίγουρα όμως με την Πανσέλινο στις 19 και τα τετράγωνα που δημιουργούνται εκεί, ξαφνικές ειδήσεις θα ακούσουμε που θα μας σοκάρουν ή θα μας διχάσουν, ανατροπές σχέσεων οικονομικών, πολιτικών ισορροπιών ανατρέπονται, διαδηλώσεις ή κοινωνικά ξεσπάσματα σε αστικά κέντρα, πιθανή ενεργοποίηση σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Συμπέρασμα, αν πρέπει να πούμε κάτι εδώ, θα πρέπει να πούμε ότι ο Αύγουστος δεν προβλέπεται να φέρει κοσμογονικές αλλαγές ή μεγάλες καταστροφές. Είναι ένας μήνας με τοπικές εντάσεις, με ενεργειακές κορυφώσεις, με σημαντική ψυχική και κοινωνική φόρτιση για τον καθέναν από εμάς και συλλογικά, με κινδύνους πυρκαγιά συνεχίζονται, πυρκαγιάς, βλαβών, ατυχημάτων, αλλά όχι φαινόμενα καταστροφής μεγάλης κλίμακας. Άρα λοιπόν είναι σημαντικό να κρατήσουμε την ψυχραιμία μας και την ευελιξία μας, να θυμόμαστε, να έχουμε αυξημένη έτσι, επίγνωση στις ημερομηνίες έντασης και να προστατεύουμε έτσι ευαίσθητα σημεία όπως μέσα μαζικής μεταφοράς, το αυτοκίνητό μας, υποδομές, τα δάση μας κτλ. Ο πραγματικός κραδασμός έρχεται από Σεπτέμβριο-Οκτώβρη, φίλες και φίλοι, όπου με 2 εκλήψεις και ενεργοποίηση Κρόνου, Ποσειδώνα, Πλούτονα, εκεί τα πράγματα είναι πολύ πιο δύσκολα. Αλλά ο Αύγουστος, παρά την ένταση, σίγουρα δεν φέρνει την υπογραφή της καταστροφής. Αυτά. Πάμε να δούμε τα ζώδιά σας. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με τους κρυούς για το μήνα Αύγουστο. Ο Αύγουστος ξεκινάει φορτισμένος συναισθηματικά για εσάς κρυαράκια και θα έλεγα και όσους έχετε οροσκόπο κρυό φυσικά, και ενδέχεται να σας πιέσει εσωτερικά. Οι πρώτες μέρες σας φέρνουν αντιμέτωπους με συναισθηματικές απογοητεύσεις, περιορισμούς ή αναβολές, όμως στα μέσα του μήνα ανοίγονται δρόμοι για επαφές, μετακινήσεις, γνωριμίες. Το τελευταίο δεκαήμερο του μήνα απαιτεί επαγρύπνηση και οργάνωση στην εργασία και στην καθημερινότητά σας. Η Πανσέλινος, ένα φιλικό ζώδιο προς τα εσάς, δείχνει ποιοι φίλοι έχουν προοπτική ή σε ποια ομάδα που ανήκετε έχετε προοπτική, ενώ η Νέα Σελήνη φέρνει ευκαιρίες να βάλετε σε τάξη τη δουλειά, την υγεία, τη ρουτίνα. Το πρώτο δεκαήμερο θα αντιμετωπίσει επαγγελματικά και οικονομικά 10 μέρες, τις πρώτες 10 μέρες με αβεβαιότητα, εσωτερική αβεβαιότητα ή αναποφασιστικότητα. Υπάρχουν έτσι αναβολές ή εσωτερική πίεση για μια απόφαση που αργεί. Παρόλο που Ερμής επιστρέψει σε ορθή πορεία στις 11 του μήνα, δεν σημαίνει, όπως ξέρετε, και άμεση αποκατάσταση. Έτσι πρέπει να περάσει με τα σκιά του. Τα πράγματα θα ξεκολλήσουν όμως σταδιακά για τον καθέναν από εσάς από τα μέσα του μήνα. Η Αφροδίτη σε σύνοδο με το Δία δίνει υποστήριξη σε οικονομικά που αφορούν την οικογένεια ή το σύντροφο. Συναισθηματικά θα είσαστε μάλλον κλειστοί ως τα μέσα Αυγούστου, με τάσεις να απομονώνεστε, να κάνετε δεύτερες σκέψεις, πολλοί από εσάς και για πρόσωπα που αφορούν το παρελθόν, ενώ η Νέα Σελήνη στις 23 Αυγούστου σας βοηθά να βάλετε νέες βάσεις στη σχέση σας. Αλλά θα χρειαστείτε για να γίνει αυτό να αποβάλλετε ανασφάλειες και να βάλετε πρόγραμμα στον εαυτό σας. Από τις 23 Οκτώβρη και μετά φροντίστε περισσότερο πεπτικό, κόπωση,
ενυδατωθείτε περισσότερο. Η νέα σελήνη σας επηρεάζει άμεσα γιατί ενεργοποιεί τον τομέα της υγείας σας. Είναι καιρός έτσι να προσπαθήσετε να ξεκουράζεστε λίγο περισσότερο και να δείτε λίγο θέματα διατροφής, θεραπείων κτλ. Η Πανσέλινος δεν σας χτυπά σκληρά, αλλά σας αποκαλύπτει ποιος φίλος είναι πραγματικός, αλλά και ποια ομάδα ή ποια συνεργασία σας αξίζει. Αν κατηλήξει είναι γιατί δεν σας στήριξαν όσο το περιμένατε. Πάμε στο δεύτερο δεκαήμερο. Εδώ μπαίνουμε στα βαθιά του μήνα, όσο αφορά ειδικά τα επαγγελματικά και τα οικονομικά σας. Από 1η Οκτώου, εκεί με τα τετράγωνα, επηρεάζεστε έντονα προκαλώντας απογοήτευση σε οικονομικά, αισθηματικά ή οικογενειακά θέματα. Δεν αποκλείεται να νιώσετε περισσότερο μοναχικά ή να νιώσετε ότι δεν ικανοποιείστε, κυρίως εκεί γύρω από την 1η με 3 Αυγούστου, όμως από 11 Αυγούστου και μετά με τον Ερμή σε ορθή πορεία, έτσι και με κάποια ευνοϊκά εξάγωνα προς τον Άρη, έχετε τη δυνατότητα να αποδείξετε τη θέση σας, να πάρετε πίσω αυτό που σας αξίζει και γιατί όχι να επιβάλλετε και τους δικούς σας όρους. Τα αισθηματικά παίζουν σε δύο ταχύτητες. Από τη μία υπάρχει γοητεία, μαγνητισμός, από την άλλη υποψίαση, ανάγκη για συναισθηματική απόσταση. Αν είσαστε σε σχέση, πιθανώς να χρειαστείτε χρόνο να ξεκαθαρίσετε πράγματα. Αν είστε ελεύθεροι, μην πιστέψετε εύκολα σε λόγια ή μεγάλα σχέδια που ακούγονται υπερβολικά. Η Πανσέλινος θα αποκαλύψει μια μυστική στήριξη ή ένα φίλο που κρύβει κάποια συναισθήματα για σας. Η νέα σελήνη δεν σας πιέζει άμεσα, αλλά δείχνει πως είναι η στιγμή να βάλετε σε τάξη το σώμα σας, την καθημερινότητά σας, το πρόγραμμά σας στο εργασιακό. Ενώ πάμε στα τρίτα δεκαήμερα, όπου τα επαγγελματικά και τα οικονομικά θα φέρουν έτσι πιο έντονα γεγονότα αυτό το μήνα. Μεταξύ 8 και 11 Αυγούστου δημιουργείται μια περίοδο πίεσης, εκνευρισμού και ξαφνικών αλλαγών στον επαγγελματικό σας τομέα. Αν δουλεύετε σε χώρο με ιεραρχία ή πρέπει να συνεννοηθείτε με κάποιους πιο ψηλά ιστάμενους από εσάς, προσοχή να μην υπάρξει σύγκρουση ή μια κατάσταση παραίτησης. Στα ερωτικά οι σχέσεις σας μπαίνουν στη ζώνη του πάθους, της έντασης αλλά και της αιμονής. Η αντίθεση της Αφροδίτης στις 27 Αυγούστου σας επηρεάζει άμεσα και μπορεί να σας φέρει αντιμέτωπους με σκηνές γελοτυπίας, πάθους ή έντονης συναισθηματικής φόρτισης. Αν είστε μόνος ή μόνη, η έλξη που γεννιέται με ένα νέο πρόσωπο μπορεί να είναι καρμική, αλλά μπορεί να αποδειχθεί επικίνδυνη στο μέλλον για σας. Δώστε προσοχή. Η Πανσέλινος σας φέρνει διλήμματα. Εσάς τώρα τα τρίτα δεκαήμερα σας φέρνει διλήμματα ανάμεσα στην προσωπική σας ζωή και στην κοινωνική σας εικόνα. Είναι πιθανό να αναγκαστείτε να επιλέξετε. Θέλω να είμαι με τους φίλους μου, θέλω να είμαι με τη σχέση μου, θέλω να βγω προς τα έξω ή θέλω να κλειστώ λίγο στον εαυτό μου. Η νέα σελήνη σας κάνει πιο ευάλωτους στα σωματικά σας εκεί και στα ψυχολογικά σας. Προσοχή επίσης, στη δουλειά θα προκύψουν επιπλέον ευθύνες ή νέα έργα που σας πιέζουν. Κυρίως όπως καταλάβατε, το δεύτερο και το τρίτο δεκαήμερο είναι που επηρεάζεται πιο πολύ και εκεί λειτουργεί πιο εκρηκτικά για εσάς. Άρα λοιπόν νομίζω ότι θα πρέπει εσείς ειδικά του δευτέρου δεκαημέρου να έρχεται αντιμέτωποι με αλήθειες γύρω από φιλίες, ομάδες, συνεργασίες. Αν είσαστε μπερδεμένοι για κάποιον άνθρωπο στον κύκλο σας, τώρα αυτό ξεκαθαρίζει. Ενώ για εσάς του τρίτου δεκαημέρου η Πανσέλινο λειτουργεί πιο εκρηκτικά. Μπορεί να λήξετε μια φιλική σχέση, να αισθανθείτε ότι δεν ανήκετε σε μια ομάδα πια. Δεν είναι κακό, ανοίγονται νέοι κύκλοι για σας, νέοι κύκλοι ανθρώπων. Επίσης, η νέα σελήνη επηρεάζει περισσότερο το πρώτο δεκαήμερο και ενεργοποιεί τον τομέα της υγείας, της εργασίας,
Βάλτε ένα πρόγραμμα εδώ, δείτε αυτό που πρέπει να δείτε. Προσοχή, γύρω βέβαια στις 24-25 Αυγούστου θα υπάρχει ένα τετράγωνο που μπορεί να δώσει είτε ένα τύχημα ή μια ανατροπή στο πρόγραμμά σας ή ένα θεματάκι υγείας. Αυτά λοιπόν για εσάς τους κρύους. Πάμε στο επόμενο ζώδιο. Πάμε στους Σταύρους λοιπόν. Για εσάς τους Σταύρους ο Αύγουστος είναι ένας έντονος, απρόβλεπτος μήνας, αλλά και πολύ σημαντικός για να μπορέσετε να έχετε σταθερότητα τόσο στην εργασία σας όσο και στην εικόνα σας, στα επαγγελματικά σας σχέδια. Είστε ένα από τα ζώδια που επηρεάζονται σε πολλαπλά επίπεδα, καθώς σημαντικές όψεις αγγίζουν τον ουρανό, τον πλούτονα και τον χρόνο. Η Πανσέλινος στις 9 Αυγούστου στον Υδροχό δημιουργεί κινήσεις αλλαγής στην καριέρα και τη δημόσια εικόνα σας, το πώς φαίνεστε προς τα έξω. Ενώ ο Σελήνης στις 23, η νέα Σελήνη σας οδεί να κάνετε κάποια νέα ξεκινήματα στα αισθηματικά, να δείτε θέματα παιδιών. Πάμε να ξεκινήσουμε βέβαια με το πρώτο δεκαήμερο. Το πρώτο δεκαήμερο στην αρχή του μήνα θα βρεθεί να είναι πιο οργανωμένο, πιο έτοιμο, να λάβει πρωτοβουλίες με βάση αυτά που έχετε ήδη προετοιμάσει στα επαγγελματικά σας και στα οικονομικά σας, ενώ το τετράγωνο του ήλιου ουρανού στις 24 σας επηρεάζει κατευθείαν, φέρνοντας ξαφνικές αλλαγές στον επαγγελματικό σας χώρο. Αυτές μπορεί να περιλαμβάνουν από απόλυση, παραίτηση, μέχρι και μια νέα δουλειά, μια νέα ευκαιρία που δεν την περιμένατε. Οικονομικά χρειάζεται σύνεση, σωστός προγραμματισμός, ειδικά κοντά στις 27 Αυγούστου. Εκεί ενεργοποιείται η ανάγκη να ελέγχετε τα χρήματά σας και να μην παίρνετε ρίσκα. Από τις 12 Αυγούστου και μετά για σας του πρώτου δεκαημέρου, οι όψεις της Αφροδίτης, του Δία, του Ποσειδώνα και του Κρόνου σας δίνουν πολύ καλές ευκαιρίες για σταθερές, σοβαρές και ρομαντικές σχέσεις. Αν είστε ελεύθεροι μπορεί να προκύψει σοβαρό ενδιαφέρον από φίλο ή μέσω φιλικού περιβάλλοντος, ενώ αν είστε σε σχέση ο μήνας δίνει έμφαση σε συναίσθημα, σταθερότητα, αφοσίωση, ειδικά μετά τη νέα σελήνη, δηλαδή μετά τις 23 Οκτώου. Που η νέα σελήνη εσάς σας επηρεάζει ευνοϊκά. Αν θέλετε ένα παιδί μπορείτε τώρα να το αποκτήσετε, είναι κατάλληλη περίοδος. Αν θέλετε ένα νέο έρωτα ή να ξεκινήσετε ένα δημιουργικό project, να κάνετε μια νέα γνωριμία, να βγείτε ένα ραντεβού, να περιμένετε κάτι από ένα σας παιδί, εδώ από 23 έως 29 νομίζω ότι θα έχετε την βοήθεια που χρειάζεστε. Δεύτερο δεκαήμερο τώρα του ζωδίου. Και πάμε με την Πανσέλινο που θα σας πιέσει ιδιαίτερα εσάς σε επαγγελματικά και οικονομικά. Ενεργοποιεί το 10ο οίκο. Αν υπάρχει πρόβλημα με υψηλά ιστάμενο πρόσωπο, με το αφεντικό ή με τον τρόπο που διαχειρίζεστε εσείς, αν είσαστε εσείς το αφεντικό ή ο υψηλά ιστάμενος την εξουσία, τώρα εδώ θα φανεί καθαρά. Ίσως χρειάζεται να αλλάξετε τακτική, να αλλάξετε επαγγελματική στρατηγική, ελπίζω όχι και εργασία. Τα οικονομικά δέχονται πίεση στις αρχές του μήνα λόγω της Αφροδίτης και του τετραγώνου. Υπάρχει κίνδυνος παραπλάνησης ή λάθος σε επενδύσεις, οπότε αποφύγετε οτιδήποτε μη ξεκάθαρο. Μην εμπιστεύεστε προτάσεις που ακούγονται πολύ καλές για να είναι αληθινές. Τώρα, τα αισθηματικά σας θα είναι, θα έλεγα, πολύ πιο παραδοσιακά από άλλες φορές. Θέλετε να νιώσετε σταθερότητα, εμπιστοσύνη. Από τις 12 Αυγούστου και μετά προσφέρετε μια εξαιρετική ευκαιρία για να το καταφέρετε αυτό, για σταθερό ερωτικό δεσμό με προοπτική, ενώ μπορείτε να γνωρίσετε κάποιον από άλλη περιοχή ή να ταξιδέψετε και να γνωρίσετε κάτι καινούριο, εάν είστε ειδικά ελεύθεροι. Η Πανσέλινο σας επηρεάζει καταλυτικά, αν και έχετε χτίσει πάνω, αν μάλλον έχετε χτίσει πάνω σε σαθρές ή πολύ έτσι μετέωρες επαγγελματικές βάσεις, τώρα θα το καταλάβετε. Δεν είναι απαραίτητα αρνητικό, πολλές φορές πρέπει να φύγει κάτι για να έρθει κάτι καλύτερο. Η πίεση θα είναι πολύ μεγαλύτερη για όσους έχετε πλανήτες 16 έως 18 μοίρες Ταύρου ή Σκορπιού. Το τρίτο τώρα
δεκαήμερο του ζωδίου. Ο Αύγουστος σας κρατά σε συνεχή ένταση και αφύπνιση. Οι όψεις στις 8 του μήνα, 9 του μήνα και 10 του μήνα σας αναγκάζουν να αλλάξετε δρόμο, να ξεφύγετε από αδιέξοδα στα επαγγελματικά και τα οικονομικά σας, να κάνετε δυναμικές κινήσεις ακόμα και αν νιώθετε ότι δεν είσαστε ακόμα έτοιμοι. Αυτές οι μέρες είναι εκρηκτικές μεν, αλλά λυτρωτικές. Μπορεί να βγείτε από δουλειά που δεν σας καλύπτει, να πείτε όχι σε χειριστικά αφεντικά ή να προχωρήσετε κάποιοι σε δικό σας εγχείρημα. Στα ερωτικά η Αφροδίτη σας δίνει απίστευτη έλξη αλλά και επικίνδυνες έλξεις. Η αντίθεση εδώ με τον Πλούτονα στις 27 Αυγούστου είναι κρίσιμη, πιθανή επιστροφή πρώην, πάθη που δεν ελέγχονται, αιμονές, έντονες σκηνές. Αν είστε σε σχέση να προσέχετε τη διαχείριση της ζήλιας και της χειραγώγησης, αν είστε ελεύθεροι, πιθανό νέο πρόσωπο έρχεται στη ζωή σας με έντονη επιρροή. Προσοχή όμως, αν εδώ σε αυτή τη σχέση μπορεί να εμπλέκεται αν θέλετε και οικονομική εξάρτηση. Η Πανσέλινο σε τετράγωνο με το δεκαήμερό σας λειτουργεί εκρηκτικά. Μην προσπαθήσετε τώρα να σώσετε τη φήμη σας με βιαστικές κινήσεις. Αν προετοιμαστείτε ζωστά μπορεί να αποκομίσετε κοινωνική αναγνώριση χωρίς να χρειαστεί να καείτε με οποιονδήποτε τρόπο. Ενώ η νέα σελήνη για σας τα τρίτα δεκαήμερα έχει θετικό πρόσημο, αρκεί να ελέγξετε τις υπερβολές. Θα έλεγα ότι στηρίζεστε εδώ για να δομήσετε ξανά τις απολαύσεις σας, να ξεκινήσετε νέες σχέσεις, να προωθήσετε πράγματα, να βοηθηθείτε σε θέματα παιδιών. Η επίδραση τώρα γενικότερα της Πανσελήνου και της Νέας Σελήνης για εσάς τους Ταύρους και όσους έχετε οροσκόπο στο ζώδιο του Ταύρου είναι, θα έλεγα, κρίσιμη η Πανσέλινο για το δεύτερο και το τρίτο δεκαήμερο. Σου ζητά να ξεκαθαρίσεις τι σημαίνει επιτυχία και να αφήσεις πίσω σου μια καριέρα ή ένα στόχο που δεν σου ταιριάζει πια. Ειδικά για το δεύτερο δεκαήμερο θα φανερώσει και αλήθειες στη δουλειά και επίσης θέματα με άτομα κύρους, ενώ για το τρίτο δεκαήμερο φέρνει ανατροπές ή αποκαλύψεις από το παρασκήνιο. Η επίδραση της νέας σελήνης τώρα είναι ευνοϊκή για όλα τα δεκαήμερα, κυρίως για το πρώτο. Σου δίνει τη δυνατότητα να εκφραστείς με την καρδιά σου, να δημιουργήσεις, να απολαύσεις, να ερωτευτείς, ακόμα και να μείνετε έγκυος. Είναι πάρα πολύ καλή, έτσι, πολύ καρποφόρα θα έλεγα αυτή η περίοδο. Πάμε σε εσάς τους διδύμους. Ο Αύγουστος για εσάς είναι ένας μήνας έντονης δραστηριότητας με το μυαλό. Επαναπροσδιορίζετε, ξεκαθαρίζετε σχέσεις, συνεργασίες, επικοινωνία, προγράμματα, τα πάντα. Ο Ερμής βρίσκεται ανάδρομος μέχρι τις 11 Αυγούστου, κυβερνήτη σας, με αποτέλεσμα να υπάρχουν καθυστερήσεις ή καθαρές επαναφορές με το παρελθόν. Η Πανσέλινος στις 9 Αυγούστου στον Υδροχόο σας στηρίζει πνευματικά και νοητικά, ενεργοποιεί τον τομέα της εκπαίδευσης, των μετακινήσεων, των στόχων ζωής, των ιδεών σας, γραφειοκρατικά, νομικά θέματα επίσης. Ενώ η Νέα Σελήνη στις 23 σου ζητά να ασχοληθείς περισσότερο με τα οικογενειακά, το σπίτι, τους γονείς, μπορεί κάποιοι να μετακομίσετε, να κλείσετε μια βοήθεια για ένα γονέα ή να λύσετε ένα ζήτημα οικογένειας. Είναι σε φάση μεταβατική θα έλεγα εδώ, γόνιμη αλλά και γεμάτη αποφάσεις και ο τρόπος που θα εκφράσεις τα συναισθήματά σου θα κρίνει σχέσεις και πορείες. Είναι απαραίτητο να διευκρινίσεις ποιος είναι μαζί σου για το καλό σου και ποιος σου τραβάει την ενέργεια. Το πρώτο δεκαήμερο θα έλεγα ότι είναι πιο εσωστρεφές αλλά και πιο οργανωτικό. Δεν θα είσαστε ιδιαίτερα εξωστρεφείς, αλλά ούτε θα παίρνετε και τις πρωτοβουλίες. Παραμένει ανάδρομος ακόμα εκεί ο Ερμής. Από εκεί όμως και μετά, από τις 11 και μετά, όλα θα ρέουν πιο ομαλά. Αποφύγετε βέβαια υπογραφές, συμφωνίες ή αγορές ως τότε. Το τετράγωνο του ήλιου ουρανού 24 Αυγούστου φέρνει απρόσμενες εξελίξεις στα οικογενειακά ή στην επαγγελματική σας ζωή. Μπορεί να υπάρχει ένα πρώτο πρόβλημα στο σπίτι, μια ακύρωση συμφωνίας,
μια αλλαγή ρόλου σε δουλειά, ενώ οικονομικά η κατάσταση σταθεροποιείται μετά τις 12 Αυγούστου, όπου λίγο η τύχη ή λίγο κάποια έσοδα μέσω επικοινωνίας, δικτύου, εξωτερικού, τεχνολογίας, νομικά ή γραφειοκρατικά μπορούν τώρα να σας φέρουν κάτι στα οικονομικά σας. Ερωτικά θα είσαστε σε μια φάση παρατήρησης, ίσως νιώθετε μια συναισθηματική απόσταση ή καθυστέρηση σε θέματα φλερτ, ιδίως εκεί γύρω από τις 11 Αυγούστου. Αν είστε σε σχέση μπορείτε να παρατηρήσετε μια παγωμάρα στην επικοινωνία, που όμως θα βελτιωθεί με την επαναφορά του Ερμή σε ορθή πορεία, ενώ η νέα σελήνη στις 23 ενεργοποιεί το σπίτι και την οικογένεια. Μπορεί να ξεκινήσει μια συγκατοίκηση, ένα σχέδιο με το τέρι σας, να νιώσετε έτοιμος να χτίσετε ή έτοιμες να χτίσετε κάτι πολύ πιο σταθερό. Το δεύτερο δεκαήμερο του ζωδίου έχει τον Αύγουστο να σας καλεί να ξεκαθαρίζετε εσείς του δεύτερου δεκαήμερου το τοπίο γύρω σας. Οι πρώτες μέρες είναι συναισθηματικά μπερδεμένες, καθώς η Αφροδίτη θα είναι σε τετράγωνο και σας κάνει να εμπιστεύεστε λάθος άτομα ή να βασίζεστε σε ασταθείς συνεργασίες ή σχέσεις. Προσοχή σε επαγγελματικές υποσχέσεις χωρίς ουσία. Από τις 11 Αυγούστου και μετά ξεκαθαρίζετε πράγματα και έχετε πιο ξεκάθαρη στρατηγική για τα οικονομικά σας, ενώ η Πανσέλινο στις 9 είναι εξαιρετικά ευνοϊκή, αποκαλύπτει μια πληροφορία που την περιμένατε, σας βοηθάει να κάνετε ένα ταξίδι, να επιτύχετε σε μια εξέταση, μια συμφωνία ή μια σύμβαση, σε γραπτά, σε θέματα με το εξωτερικό, σε θέματα εκπαίδευσης. Είναι πολύ καλό αυτό για σας, ενώ στα ερωτικά εσείς του δευτέρου δεκαημέρου θα είσαστε πιο ευάλωτοι σε φαντασιώσεις, προσδοκίες, θα οριοποιείτε περισσότερο τα πράγματα. Θολώνει έτσι και το τετράγωνο Ποσειδώνα Αφροδίτη τις προθέσεις των άλλων. Μην πιστεύετε λοιπόν ότι ακούτε, να επιβεβαιώνετε πρώτα με πράξεις κάτι και μετά να το ακολουθείτε. 12-8 ο Αφροδίτη εκεί με Δία και αργότερα με κάποια εξάγωνα σας φέρνει πολύ θετικά vibes και ευκαιρίες γνωριμίας, κυρίως μέσω φιλικού κύκλου ή διαδικτυακά. Το τρίτο δεκαήμερο θα έχει μια περίοδο από τις 8 στις 12 Αυγούστου στα επαγγελματικά και στα οικονομικά που θα είναι εξαιρετικά ισχυρή. Ο Άρης εκεί πραγματοποιεί κάποιες όψεις που ενεργοποιούν το ασυνείδητο, την ψυχολογική σου δύναμη αλλά και το παρασκήνιο. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να προχωρήσετε σε κρυφές διαπραγματεύσεις, σε σιωπηλές μετακινήσεις ή σε ρήξεις χωρίς όμως φανφάρες και πολλά λόγια, που όμως θα αλλάξουν τις καταστάσεις και την πορεία των πραγμάτων. Δεν αποκλείεται να έρθει μια αποδέσμευση ή απόλυση, να πω, αλλά ταυτόχρονα αυτό θα φέρει μια απελευθέρωση από κάτι που σας έπνιγε, από μια ευθύνη, μια δέσμευση που σας έπνιγε. Οικονομικά το τέλος του μήνα θα φέρει κάτι που πραγματικά θα είναι βοηθητικό και θα σας δώσει έτσι μια επιβεβαίωση σε κάτι που είχατε στο μυαλό σας. Στα ερωτικά, η ερωτική σας ζωή φορτίζεται με ένταση, μυστικά, πάθος, αλλά έχει και κάποιο κομμάτι κινδύνου. Φέρνει μια επικίνδυνη ερωτική ιστορία, έντονες ζήλιες, μοιραίες έλξεις. Αν είστε ελεύθεροι μπορεί να γοητεύεστε από ανθρώπους που δεν είναι καθόλου μα καθόλου εύκολοι, άλλο τι δείχνουν, ή καθόλου μα καθόλου καθαροί, άλλο τι δείχνουν. Αν είστε σε σχέση, προσοχή στη σεξουαλική ψυχρότητα ή στη συναισθηματική χειραγώγηση. Να πούμε ότι η επίδραση της Πανσελίνου θα είναι ευνοϊκή για όλα τα δεκαήμερα, ειδικά το δεύτερο βέβαια και το τρίτο. Σας καθοδηγεί σε νέες γνώσεις, αποφάσεις για ταξίδια, σπουδές, μετακομίσεις. Αν έχετε μια δικαστική υπόθεση, μια γραφειοκρατική ή ένα θέμα με το εξωτερικό, μπορεί τώρα να έχετε την εξέλιξη που περιμένατε. Ενώ η επίδραση της νέας σελήνης επηρεάζει πιο πολύ το πρώτο δεκαήμερο και έμεσα επηρεάζει και τα άλλα δύο. Φέρνει νέα ξεκινήματα σε θέματα οικογένειας, σπιτιού, βάσης και εσωτερικής ασφάλειας, γονέων επίσης. Ίσως νιώσετε την ανάγκη να μετακομίσετε, να μείνετε μόνος σας, να δημιουργήσετε προσωπικό χώρο.
να βοηθήσετε τους γονείς σας και να βγουν εδώ και κάποια θέματα γονέων. Κάπως έτσι λοιπόν κινείστε και θα έλεγα ότι ο Αύγουστος για εσάς είναι ένας μήνας που ξεκαθαρίζει, βάζει φίλτρο στην επικοινωνία, στις σχέσεις, τα ψεύδη και τις υπερβολές. Άρα λοιπόν σας βοηθάει να ξεκαθαρίσετε πολλά πράγματα. Πάμε λοιπόν στους καρκίνους και να ξεκινήσουμε με μια σύνοψη, όπως κάνουμε και σε όλα τα ζώδια, και φυσικά όσους έχετε οροσκόπο καρκίνου επίσης ακούτε. Ο Αύγουστος ξεκινά με βαριά ατμόσφαιρα, καθώς οι όψεις της Αφροδίτης με τον χρόνο εκεί τις πρώτες μέρες σας πιέζουν συναισθηματικά και ψυχολογικά, αλλά και σας φέρνουν αντιμέτωπους με θέματα εμπιστοσύνης, εξάρτησης, νιώθετε και λίγο απογοητευμένοι κάπου. Όμως ο μήνας έχει και εξαιρετικά ευεργετικά διαστήματα, εκεί στις 12 Οκτώου ξεκινάνε έτσι κάποια καλά κομμάτια για σας, 25, 26 και η νέα σελήνη στις 23 που αφορά επικοινωνίες, συμφωνίες, μετακινήσεις, είναι καλά κομμάτια οι ημερομηνίες που σας ανέφερα μόλις. Σύνοδος Αφροδίτη είπαμε στις 12 Οκτώου, θετικές όψεις του χρόνου 25-26 Οκτώου και η νέα σελήνη στις 23 Αυγούστου. Η Πανσέλινος τώρα στις 9 Αυγούστου ενεργοποιεί τα οικονομικά και τα συναισθηματικά σας. Εδώ μπορεί να φέρει λύσεις σε ρήξεις ή κοινές περιουσίες, να φέρει λύσεις ή ρήξεις σε κοινές περιουσίες, δάνεια, συναισθηματικές εξαρτήσεις ή μυστικές σχέσεις. Είναι ένας μήνας θεραπευτικός αλλά και έντονα μεταμορφωτικός για εσάς. Πολλά ξεκαθαρίζουν και αν τολμήσεις να κλείσεις τον κύκλο, πραγματικά ο Σεπτέμβριος μπορεί να σας βρει πιο ελεύθερους, απελευθερωμένους θα έλεγα από βαρύδια που κουβαλούσατε. Το πρώτο δεκαήμερο βρίσκεται στο κέντρο των γεγονότων, καθώς η Αφροδίτη κινείται εκεί στο δεκαήμερό σας, σχηματίζει σκληρές αλλά και ωφέλιμες όψεις. Η αρχή του μήνα θα σας φέρει αντιμέτωπους με απογοητεύσεις και ακυρώσεις σχεδίων. Μπορεί να αισθάνεστε μοναξιά ή να αισθάνεστε ότι κριτικάρεστε από κάποιους ανθρώπους. Προσοχή σε χειραγώγηση, έλεγχο ή εξουσία από κάποιους, τάση για έλεγχο ή εξουσία από κάποιους ή από εσάς προς κάποιους άλλους. Αυτό σημαίνει πως πρέπει να είστε προσεκτικοί σε συνεργασίες, σε νομικές σχέσεις, γραφειοκρατικές αλλά και δεσμεύσεις γενικότερα. Όμως η νέα σελήνη στις 23 είναι ιδανική για νέα επαγγελματικά εγχειρήματα που περιλαμβάνουν επικοινωνία, νέες επαφές, social media, εκπαίδευση. Στα ερωτικά σας για σας, ο Αύγουστος σας καλεί να αφήσετε πίσω τις τοξικές σχέσεις, τις τοξικές καταστάσεις που σας κρατούν σε χαμηλή αυτοεκτίμηση. Οι πρώτες ημέρες ενδέχεται να φέρουν κρίσεις ή παρεξηγήσεις, όμως από τις 12 Αυγούστου και μετά και στις 25 του μήνα θα υπάρξει μια ανακούφιση και ευκαιρίες για νέες, καλύτερες, γόνιμες σχέσεις. Εάν είστε ελεύθεροι μπορεί να γνωρίσετε κάποιον σε ένα ταξίδι ή μέσω διαδικτύου. Αν είστε σε σχέση, η κρίση που θα έχετε το πρώτο δεκαήμερο του μήνα μπορεί να μετατραπεί σε εμβάθυνση αν δείξετε ειλικρίνεια και δεν κρυφτείτε πίσω από παρεξηγήσεις. Η νέα σελήνη αγγίζει κατευθείαν το δεκαήμερό σας και φέρνει ανανέωση στην επικοινωνία, στο καθημερινό σας πρόγραμμα, στις εμπορικές κινήσεις που θέλετε να κάνετε. Μικρά ταξίδια και μετακινήσουλες μικρές δεν αποκλείονται, ενώ νέες γνωριμίες και συμφωνίες μπορούν να ξεκινήσουν. Είπαμε είναι γύρω στις 23 του μήνα, έτσι. Πάμε στο δεύτερο δεκαήμερο, όπου εκεί στα επαγγελματικά και τα οικονομικά η Πανσέλινος στις 9 ενεργοποιεί τον άξονα χρημάτων δεσμεύσεων, άρα φέρνει έντονα στο φως φορολογικά ζητήματα, δάνεια, τράπεζες, κοινά οικονομικά, είτε με τον σύντροφο είτε με την οικογένεια, θέματα περιουσίας, κληρονομικά. Αν υπάρχουν κρυφές χρεώσεις ή παρανοήσεις, τώρα φαίνονται. Καλείστε να πάρετε οικονομικές αποφάσεις με σοβαρότητα. Μετά τις 11 Αυγούστου, όπου θα έρθει ο Ερμής σε ορθή πορεία, αρχίζει σταδιακά να βελτιώνονται κάποια πράγματα όσο αφορά ειδικά διαπραγματεύσεις.
και ειδικά μεταξύ 12 και 14 Αυγούστου μπορεί να υπάρξει και ένα κλείσιμο συμφωνίας ή μια πληρωμή που μπορεί να καθυστερούσε. Στα ερωτικά θα είσαστε περισσότερο συναισθηματικά κλειστοί εσείς του δευτέρου δεκαημέρου, περισσότερο ευάλωτοι, αλλά αυτό δεν είναι κακό. Η Αφροδίτη στις 12 του μήνα σας δίνει την ευκαιρία για ρομαντική ένωση ή για να επαναπροσδιορίσετε μια σχέση. Αν είστε σε σχέση από απόσταση, εδώ μπορεί να δώσει μια θετική εξέλιξη. Θα έλεγα ότι η ερώτηση για σας σχετικά με τα ερωτικά σας είναι με κάποιον, αναρωτιέστε αν είστε με κάποιον που σας στηρίζει ψυχικά ή σας κρατά μέσω εξάρτησης ή σας κρατά ουσιαστικά παγιδευμένο ή εξαρτημένο ή εξαρτημένη ή εξαρτημένο, έτσι. Αν η απάντηση είναι όχι, τότε ο Αύγουστος σας βοηθά να απελευθερωθείτε και από τα ερωτήματα ή να απελευθερωθείτε από μια τέτοιου είδους σχέση. Το τρίτο δεκαήμερο θα έχει εκρηκτικές όψεις μεταξύ 8 και 11 Αυγούστου που θα ενεργοποιήσουν θέματα με ομάδες, φίλους, συνεργάτες. Θα υπάρχουν νέα οράματα για κάποιους, νέοι στόχοι ή αποχωρήσεις από κάποια συλλογικά σχήματα ή συνεργασίες, εντάσεις με πρόσωπα, εξουσία ή με παλιούς φίλους. Μπορείτε να πάρετε τώρα πραγματικά πολύ σημαντικές αποφάσεις, να αποχωριστείτε ένα κύκλο που δεν σας ταιριάζει ή να συγκρουστείτε με ένα φίλο ή να αποφασίσετε να δημιουργήσετε κάτι δικό σας. Με την Αφροδίτη στις 27 Αυγούστου εκεί να κάνει αντίθεση, ίσως εμπλακείτε σε μια δύσκολη διαπραγμάτευση, επαγγελματική, οικονομική, ή ακόμα και να περάσετε μια οικονομική κρίση που θα απαιτήσει άμεση αντίδραση και θάρρος. Η ερωτική σας ζωή παίρνει έτσι ένα δυναμικό χαρακτήρα, όμως απαιτεί προσοχή, οι σχέσεις γίνονται έντονες, πιο αιμονικές, ενώ υπάρχει κίνδυνος για σκηνές υλοτυπίας ή αποκαλύψεις μυστικών. Εδώ τα πράγματα είναι πιο έτσι, πιεστικά. Αν είστε ελεύθεροι, προσέξτε που δείχνετε εμπιστοσύνη, πάθος ναι, αλλά όχι χωρίς όρια. Η επίδραση της Πανσελίνου επηρεάζει κυρίως το δεύτερο, όπως είπαμε, και το τρίτο δεκαήμερο, όπως καταλάβατε, και φέρνει ξεκαθαρίσματα σε οικονομικές εξαρτήσεις, σε διατροφές, χρέη, μυστικές σχέσεις, σε σεξουαλικές επαφές. Δείτε τις οφειλές σας. Αν είστε σε σχέση που βασίζεται μόνο σε σωματική επαφή ή χρηματική εξάρτηση, τότε αυτή η σχέση θα διακοπεί ή θα δοκιμαστεί τουλάχιστον τώρα. Είναι εξαιρετική στιγμή έτσι για να δείτε λίγο και τα εσωτερικά σας, εάν θέλετε την ψυχολογία σας, όπως είπα και θέματα οφειλών, περιουσιακά, κληρονομικά. Η επίδραση της νέας σελήνης επηρεάζει πιο πολύ το πρώτο δεκαήμερο, αλλά φυσικά ευνοεί όλα τα δεκαήμερα του ζωδίου σας. Σε σπρώχνει να κάνεις νέα ξεκινήματα, να επικοινωνήσεις, να κάνεις συμφωνίες, ταξιδάκια, μικρά βέβαια, όχι κάτι ιδιαίτερο, αλλά μπορείς να προωθήσεις πράγματα τώρα πολύ εύκολα και online και εμπόριο και μέσω media. Σε βοηθάει γενικά να βρεις νέους τρόπους να προωθήσεις αυτά που θέλεις. Και φυσικά δεν λείπουν και τα ταξιδάκια. Πάμε να δούμε τους Λέοντες και φυσικά όσους έχετε οροσκόπο στο ζώδιο του Λέοντα. Ο Αύγουστος, ο γενέθλιος μήνας σας, είναι συναισθηματικά φορτισμένος, μεταμορφωτικός και θα έλεγα και κάπως προκλητικός. Η Πανσέλινος στον υδροχό απέναντι από το ζώδιό σας στις 9 του μήνα βάζει στο μικροσκόπιο σχέσεις, συνεργασίες, τον τρόπο που σχετίζεστε με τους άλλους. Είναι μια σημαντική κορύφωση εδώ που θα σας φέρει αντιμέτωπους με επιλογές ζωής, με διαχωρισμούς ή επανενώσεις, απόφαση για δέσμευση ή για αποδέσμευση. Στις 23 Αυγούστου η νέα σελήνη σας οθεί να δείτε ξανά τα οικονομικά σας και τις βασικές σας ανάγκες, ενώ πέρα από αυτό με τα τετράγωνα που δημιουργεί φέρνει συγκρούσεις ανάμεσα στην ανεξαρτησία και την ανάγκη για στήριξη. Είναι ένας καθαρτικός μήνας για σας, έχετε τη δυνατότητα να σταθείτε πιο όρημα και να θέσετε γερά θεμέλια στις σημαντικότερες σχέσεις
και στις επιλογές, τις σημαντικές επιλογές της ζωής σας. Πάμε στο πρώτο δεκαήμερο. Ο μήνας ξεκινά με προκλήσεις στον επαγγελματικό χώρο λόγω των τετραγώνων. Μπορεί να νιώσετε πίεση να αποδείξετε την αξία σας σε δύσκολες συνθήκες, ενώ θα υπάρχει και έλλειψη υποστήριξης από συνεργάτες, παρασκήνιο ή παρεξηγήσεις που σας υπονομεύουν. Όμως αυτή είναι μια όψη που ταυτόχρονα φέρνει και μια ευκαιρία ορίμανσης, να επιλέξετε ποιους εμπιστεύεστε και να κτίσετε μια νέα προσέγγιση για το πώς επικοινωνείτε και τι διεκδικείτε στα επαγγελματικά σας. Με τη νέα σελήνη στις 23 θα ανοίξει ένα νέο κεφάλαιο στα οικονομικά. Σας δίνεται η ευκαιρία να αναδιοργανώσετε το εισόδημά σας, να βρείτε μια νέα πηγή εσόδων, κάποιοι άλλοι, να ξεκαθαρίσετε τι είναι αυτό που σας κάνει να αισθάνεστε γενικότερα ασφαλείς. Από 25 Αυγούστου και μετά θα αισθανθείτε πιο σταθερά στα συναισθηματικά και τα οικονομικά σας. Τώρα στα ερωτικά η αρχή του μήνα είναι ευαίσθητη, μπορεί να νιώσετε απόρριψη ή εσωτερική σύγχυση, ειδικά εάν έχετε δώσει πολλά και περιμένετε ανταπόκριση. Ωστόσο η Αφροδίτη σας ευνοεί έντονα από τα μέσα του μήνα και μετά, ευκαιρία εκεί για επανασύνδεση για κάποιους ή για νέα σταθερή γνωριμία για κάποιους άλλους. Οριμάζετε συναισθηματικά, βλέπετε ξεκάθαρα αν αυτός που έχετε δίπλα σας ή αυτή που έχετε δίπλα σας αξίζει ή όχι και τελικά τι είναι αυτό που σας αξίζει και πρέπει να έχετε. Το δεύτερο δεκαήμερο τώρα του ζωδίου, θα έλεγα ότι με την Πανσέλινο εδώ στον άξονα των σχέσεων φωτίζει τις συντροφικές σχέσεις ή και τις συνεργασίες. Μπορεί να βιώσετε απομάκρυνση από συνεργάτες ή συντρόφους, ρήξεις αλλά και βαθιές συνειδητοποιήσεις, την ανάγκη να βάλετε όρια τώρα. Από τις 11 Αυγούστου με τον Ερμή ορθόδρομο και με ευνοϊκές όψεις θα μπορέσετε να υποστηρίξετε αυτές τις επιλογές με μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση, να πάρετε σωστές επαγγελματικές αποφάσεις, να προωθήσετε ιδέες που αξίζουν. Η νέα σελήνη στις 23 Αυγούστου σας βοηθά σημαντικά σε οικονομικά και επαγγελματικά ζητήματα και εκεί πραγματικά πιθανόν να προκύψει μια αύξηση εισοδήματος, μια επισημοποίηση συμφωνίας, μια αναγνώριση έτσι σε πρακτικό επίπεδο. Στα ερωτικά σας, μισό λεπτό εδώ να δούμε και τα ερωτικά σας, γιατί πρέπει να πάμε παρακάτω. Τα ερωτικά σας λοιπόν, για σας τα δεύτερα δεκαήμερα, ο έρωτας θα είναι πιο ακραίος, πιο φορτισμένος και πιο αποκαλυπτικός. Αν είστε σε σχέση, ίσως χρειαστεί να αντιμετωπίσετε ζητήματα εμπιστοσύνης, κτητικότητας ή ψυχολογικού ελέγχου. Αν είστε ελεύθεροι, το φλερτ θα έρθει από εκεί που δεν το περιμένετε, θα είναι έντονο και καρμικό. Όμως αποφύγετε να είστε βιαστικοί και παρορμητικοί πάνω σε μια τέτοια γνωριμία, ειδικά για τις πρώτες 10 μέρες. Πάμε στο τρίτο δεκαήμερο, όπου οι όψεις εκεί επαγγελματικά και οικονομικά θα είναι κρυκτικές, πολλές μεταβολές, έντονη δράση, ειδικά σε ό,τι αφορά ειδικά το κομμάτι από 8-11 του μήνα, όσο αφορά συνεργάτες, νομικά θέματα, καριέρα. Πολλοί λέοντες του τρίτου δεκαημέρου θα ζήσουν αλλαγές ρόλων, νέες επαγγελματικές απαιτήσεις ή πίεση για ρήξη με παλαιούς συνεργάτες ή συμμάχους. Η ένταση είναι μεγάλη, αλλά θα οδηγήσει σε αναβάθμιση τελικά. Ερωτικά το πάθος κυριαρχεί για εσάς, αλλά είναι επίσης και πολύ ρισκαδόρικο και επικίνδυνο. Η Αφροδίτη με τον Πλούτονα εδώ σας οθεί σε χειρισμού, ζήλιες ή ερωτικά δράματα. Εάν δεν θέλετε να χαλέσετε μια σχέση, κρατηθείτε μακριά από ελέγχους, από παιχνίδια εξουσίας ή να τεστάρετε την ψυχολογία του άλλου. Αν είστε μόνοι σας, μπορεί να γνωρίσετε κάποιον σε επαγγελματικό ή δημόσιο περιβάλλον και η σχέση να έχει έτσι καρμικό χαρακτήρα, αλλά και κάποιες σκοτεινές πτυχές. Πρέπει να προσέξετε ίσως.
Η επίδραση της πανσελήνου γενικά για το ζώδιό σας επηρεάζει κυρίως το δεύτερο και το τρίτο δεκαήμερο. Αν είστε σε σχέση θα δείτε την αλήθεια πίσω από το πρόσωπο που έχετε απέναντί σας. Αν είστε μόνος ή μόνη ή μια νέα γνωριμία μέσω διάβησης, μέσω κοινωνικών δικτύων, φίλων, ομάδων κτλ. Ενώ προσέξτε γιατί μία σχέση τώρα μπορεί να οδηγηθεί σε γάμο ή χωρισμό ανάλογα με την ποιότητα και τις βάσεις που είχε αυτός ο δεσμός. Η επίδραση της νέας σελήνης αγγίζει γενικότερα για το ζώδιό σας τον τομέα των χρημάτων σας, επηρεάζει ιδιαίτερα φυσικά το πρώτο δεκαήμερο, αλλά βοηθά και τα υπόλοιπα, ώστε να νιώσετε μια ασφάλεια εκεί γύρω στα οικονομικά σας, φέρνει ευκαιρίες για να κλείσετε συμφωνίες, να ζητήσετε αύξηση, να αξιοποιήσετε πόρους. Προσέξτε μόνο γύρω στις 24 με 25 Αυγούστου, εκεί υπάρχει ένα τετράγωνο που φέρνει απρόβλεπτες αλλαγές στη δουλειά και έξοδα. Μη φοβάστε τις ρήξεις, είναι καθαρτικός ο μήνας ο Αύγουστος πραγματικά. Και εσείς έχετε τη δύναμη να φέρετε το φως πίσω προς τα εσάς μέσα από τη δυναμική που διαθέτετε. Πάμε να δούμε λοιπόν την Παρθένο και φυσικά όσους έχετε οροσκόπο στο ζώδιο της Παρθένου. Ο Αύγουστος είναι αποφασιστικός μήνας για εσάς και αναγεννητικός. Ειδικά από τις 11 Αυγούστου και μετά αρχίζει μια νέα εποχή, βγαίνετε πιο μπροστά, παίρνετε σημαντικές πρωτοβουλίες και ξαναπιάνετε το νήμα της ζωής σας από εκεί που το είχατε αφήσει. Ο μήνας θα έλεγα χωρίζεται σε δύο φάσεις. Το πρώτο δεκαήμερο του μήνα, οι πρώτες 10 μέρες του μήνα, που θα είναι λίγο πιο κλειστό και εσείς η ψυχολογία σας έτσι πιο κλειστή, ο Ερμής είναι και ανάδρομος στο ζώδιό σας, δεν προχωράει και κάτι. Και μετά από τις 11 Αυγούστου, το επόμενο διάστημα που φέρνει νέα ξεκινήματα, αποφάσεις, νέες εμφανίσεις. Η Πανσέλινος τώρα στις 9 του μήνα σας σωθεί να φροντίσετε περισσότερο την υγεία και την καθημερινότητά σας, να δείτε τις υποχρεώσεις σας. Είναι σαν να σας λέει ότι για να προχωρήσεις μπροστά πρέπει πρώτα να καθαρίσεις το πεδίο, είτε αφορά την υγεία σου, είτε αφορά την ψυχολογία σου, είτε τα εργασιακά σου. Η νέα σελήνη στις 23 Αυγούστου στο ζώδιο το δικό σας είναι μια από τις σημαντικότερες έτσι του χρόνου για εσάς. Φέρνει νέα ξεκινήματα, σας ενισχύει προσωπικά, να αλλάξετε πράγματα, να νιώσετε μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση και σαν ρόλος και σαν παρουσία σας δίνει ιδιαίτερη δυναμική. Πάμε να δούμε το πρώτο δεκαήμερο. Για το πρώτο δεκαήμερο ο μήνας ξεκινά αργά και με μια αίσθηση να κλείνεστε πολύ μέχρι τις 11 Αυγούστου που θα είναι ο Ερμής ανάδρομος, οπότε όλα θα δείτε ότι θα μοιάζουν να καθυστερούν, να μπλοκάρουν ή να απαιτούν περισσότερη σκέψη. Δεν είναι κατάλληλη περίοδος για νέα ξεκινήματα, για υπογραφές, αλλά είναι πολύ καλή για να αναθεωρήσετε στόχους, να κάνετε ένα εσωτερικό ξεκαθάρισμα και να προετοιμαστείτε για αυτά που θα έρθουν. Μετά τις 11 Αυγούστου ξεμπλοκάρει η ενέργεια, η νέα σελήνη σε συνδυασμό με το τετράγωνο που θα γίνει στις 24 Αυγούστου ήλιου ουρανού σας σωθεί να κάνετε τολμηρές αλλαγές σε καριέρα, δουλειά. Ξαφνικά μπορείτε να κάνετε ένα νέο επαγγελματικό ξεκίνημα, να αναλάβετε μια νέα ευθύνη, ακόμα και να παραιτηθείτε για να ξεκινήσετε κάτι δικό σας. Στα ερωτικά αρχικά θα κινηθείτε όπως και είπαμε προηγουμένως με πιο εσωστρέφεια, πιο μοναχικά. Κάτι από το παρελθόν ενδέχεται να σας ταλαιπωρήσει, να σας απασχολήσει ψυχικά. Από τις 12 Αυγούστου και μετά ανοίγουν νέοι δρόμοι και η νέα σελήνη στο ζώδιό σας φέρνει νέες σχέσεις, φέρνει επανασυνδέσεις ή ακόμα και επιβεβαιώσεις. Κάποιοι που είσαστε ελεύθεροι μπορεί να γνωρίσετε κάποιο πρόσωπο στο χώρο δουλειάς ή στο χώρο εκπαίδευσης ανάλογα. Είναι μια περίοδο που θα επαναπροσδιορίσετε γενικότερα τις ανάγκες σας. Το δεύτερο δεκαήμερο τώρα, για το δεύτερο δεκαήμερο η Πανσέλινος ενεργοποιεί τον έκτο οίκο, μπορεί να νιώσετε υπερκόπωση, ένα πρόβλημα υγείας που πρέπει να το δείτε πιο σοβαρά,
μια συνεργασία που μπορεί να φτάνει στο τέλος της, ωστόσο η Πανσέλινος λειτουργεί σαν καμπανάκι για να αλλάξετε ρυθμούς και να διορθώσετε προτεραιότητες. Εξαιρετική στιγμή για να κλείσετε ένα κεφάλαιο εργασιακό ή να ξεκινήσετε ένα νέο πρόγραμμα διατροφής, ευεξίας, ρουτίνας. Από τις 11 Αυγούστου και μετά, με τον Ερμή σε ορθή πορεία να πλησιάζει εκεί στο δεκαήμερό σας, μπορείτε να προχωρήσετε σε νέες πρωτοβουλίες και να έχετε καινούργιες επαφές. Η καρδιά σας στα ερωτικά θα είναι πιο ήρεμη από ό,τι νομίζετε. Μπορεί να έχετε ήδη ξεκαθαρίσει τι σας ταιριάζει, ποιος σας ταιριάζει και ποιος όχι. Ο Αύγουστος είναι ένας μήνας σταθεροποίησης, ειδικά αν βρίσκεστε σε μια σχέση που έχει περάσει από μια κρίση. Η Αφροδίτη θα κάνει θετικές όψεις εκεί στις 25-26 Αυγούστου και σας δίνει την ευκαιρία να χτίσετε κάτι νέο που μπορεί και να προϋπήρχε και να έρχεται τώρα με μια άλλη μορφή ή να είναι νέο εξ ολοκλήρου, αλλά αυτό θα έχει διάρκεια. Πάμε στο τρίτο δεκαήμερο, όπου εδώ θα έχουμε δράσεις, συγκρούσεις αλλά και εξελίξεις. Ο Άρης σχηματίζει έτσι από τις 8 ως τις 11 Αυγούστου διαδοχικές όψεις και δημιουργεί ρήξεις σε σχέσεις ή ομάδες, ξαφνική αλλαγή κατεύθυνσης, έναν επαγγελματικό πόλεμο αλλά και προσωπική απελευθέρωση. Πιθανότατα θα νιώσετε ότι κάποιοι σας τραβούν την ενέργεια ή περιορίζουν τη δυναμική σας. Μπορεί να χρειαστεί να φύγετε από μια ομάδα, από μια θέση εργασιακή, από ένα ρόλο που δεν σας εκφράζει. Τα ερωτικά σας θα έχουν πάθος, ένταση αλλά και κίνδυνο. Η Αφροδίτη σε αντίθεση με τον Πλούτονα εκεί στις 27 του μήνα δημιουργεί συναισθηματικές κρίσεις, αποκαλύψεις, αιμονές ή καμιά φορά και ερωτικά τρίγωνα. Αν είστε σε σχέση, προσέξτε να μην υποκύψετε σε χειριστικές συμπεριφορές ή παλιές αιμονές, ενώ αν είστε ελεύθεροι, προσέξτε ποιον αφήνετε, ποιο άτομο αφήνετε να σας πλησιάσει, γιατί μπορεί η έλξη να είναι μοιραία αλλά και τοξική. Η Πανσέλινο επηρεάζει περισσότερο τα δεύτερα και τα τρίτα δεκαήμερα, σας βοηθάει να απελευθερωθείτε από πιεστικές υποχρεώσεις, σε καθοδηγεί πώς να επαναφέρεις την υγεία σου εκεί που πρέπει, να δεις που είναι τα προβλήματα και να τα διορθώσεις ή να αφήσεις μια δουλειά η οποία σε εξαντλεί, να αλλάξεις τους ρυθμούς με έναν τρόπο, κλείνει ένα κύκλο καθημερινότητας για να ανοίξει κάτι πιο ισορροπημένο. Η νέα σελήνη, που είναι η σημαντικότερη για σας μέσα στο 2025, επηρεάζει κυρίως το πρώτο δεκαήμερο, φυσικά είναι ενεργή για όλο το ζώδιο, σας προσφέρει πλήρης επανεκκίνηση, ιδανική περίοδο για έναρξη νέων στόχων, για να αλλάξετε την εμφάνισή σας, για να προωθήσετε πράγματα, για να πάρετε μια σημαντική απόφαση, σας ενδυναμώνει σωματικά, ψυχικά και κοινωνικά και ιδιαίτερα από τις 23 έως τις 29 Αυγούστου είστε σε προνομιακή θέση για να ξεκινήσετε κάτι επαγγελματικά είτε ερωτικά. Ξεκινάει λοιπόν με μυστικότητα και καθάρισμα ο μήνας Αύγουστος για σας, αλλά θα τελειώσει με αυτοπεποίθηση και πραγματικά έτσι την παρουσία σας πολύ πιο ενεργή. Πάμε να δούμε λοιπόν εσάς τους Ζυγούς και να δούμε, και φυσικά στους έχετε και οροσκόπο στο ζώδιο του Ζυγού. Ο Αύγουστος είναι ένας μεταβατικός μήνας, ένας πολυεπίπεδος μήνας για σας. Οι πρώτες 10-12 μέρες φέρνουν αποκαλύψεις, παγίδες, εσωτερική αναταραχή ή απώλεια ελέγχου, ενώ τα μέσα του μήνα θα αποκαταστήσουν την ισορροπία και το τέλος του μήνα θα σας προετοιμάσει για κάτι μεγαλύτερο που έρχεται το Σεπτέμβριο. Η Πανσέλινος στις 9 του μήνα σε ένα φιλικό ζώδιο για εσάς σας βοηθάει να βάλετε ένα τέλος σε ένα ερωτικό θέμα που δεν οδηγεί πουθενά ή να οριμάσετε μέσα σας μια δημιουργική ιδέα που θέλετε να εξελίξετε. Η νέα σελήνη στις 23 του μήνα είναι πιο εσωτερική, μιλά περισσότερο για την ανάγκη σας να νιώσετε ότι θέλετε λίγο να αποσυρθείτε, να ξεκουραστείτε, να μαζέψετε ενέργεια. Είναι σαν να προσπαθείτε να κάνετε μια εθελούσια εσωστρέφεια έτσι
και να προετοιμαστείτε για τη δική σας εποχή από τις 23 Σεπτεμβρίου. Το πρώτο δεκαήμερο τώρα του ζωδίου ξεκινά τον Αύγουστο με συναισθηματική και επαγγελματική πίεση, καθώς η Αφροδίτη εκεί σχηματίζεται τετράγωνα, ειδικά τις 2 πρώτες μέρες, αναβολές σε συμφωνίες, απογοητευτικές συζητήσεις ή παρασκηνιακές επεμβάσεις, αίσθηση κόπωσης ή αίσθηση ότι έχουμε υπερβολικές προσδοκίες τώρα. Ωστόσο, το μεγάλο δώρο του μήνα είναι η Νέα Σελήνη που γίνεται στο 12ο οίκο. Αυτό σημαίνει ότι ξεκινάει μια πνευματική ανασυγκρότηση, μια προετοιμασία για νέα κεφάλαια που θα ξεκινήσουν το Σεπτέμβριο. Έτσι μια εσωτερική κάθαρση, ίσως ένας απολογισμός, ένα κλείσιμο κάποιου κύκλου. Επομένως, και ειδικά να ασχολείστε με καλλιτεχνικά, εδώ θα σας βοηθήσει πάρα πολύ περισσότερο, όμως και πνευματικά και θέματα παρασκηνίου ή έρευνας θα τα κάνετε με πολύ έμπνευση και πολύ διαίσθηση. Στα ερωτικά σας ξεκινά επίσης ο μήνας με ένταση και λίγο από προσανατολισμό θα έλεγα, αλλά σταδιακά θα βελτιωθεί αυτή η ενέργεια. Το πρώτο δεκαήμερο θα υπάρχει ανασφάλεια, σύγχυση στα ερωτικά σας, μοναξιά εσωτερική, όμως από τις 12 του μήνα θα γίνει ένα άνοιγμα μέσα από μια ψυχική ένωση, μέσα από μια μυστική επαφή που θα ανθίσει και θα σας βοηθήσει και εσάς. Αν είστε σε σχέση, δείτε πώς μπορείτε να χτίσετε μια βαθύτερη επαφή πνευματική μεταξύ σας. Αν είστε μόνοι σας, μην πιέσετε για άμεσες εξελίξεις. Αφήστε το χρόνο να δείξει ποιος πρέπει να μείνει, ποιος πρέπει να φύγει, ποιος πρέπει να έρθει στη ζωή σας, χωρίς να επέμβετε περισσότερο. Τώρα, το δεύτερο δεκαήμερο του ζωδίου, επαγγελματικά και οικονομικά ενεργοποιεί τον 5ο οίκο. Αυτό μπορεί να εκδηλωθεί με 2 τρόπους. Επαγγελματικά παίρνει την ολοκλήρωση μιας ιδέας ή ενός δημιουργικού έργου ή και την ανάγκη να αποχωρήσετε από κάποιους ρόλους που σας αποστράγγιζαν. Οικονομικά επηρεάζει τυχερά παιχνίδια, επιχειρηματικές επενδύσεις ή ένα ερωτικό ζήτημα με οικονομικές προεκτάσεις. Μετά τις 11 Αυγούστου και ειδικά στις 14 με 18 Αυγούστου θα έχετε ευκαιρίες για νέες προτάσεις σε κάτι δημιουργικό, για αλλαγή σε καθημερινή εργασία ή μια επανέναρξη ενός προγράμματος. Στα ερωτικά σας η Πανσέλινο σας βάζει στο μικροσκόπιο. Τι θέλετε πραγματικά από μια σχέση, θέλετε ελευθερία, θέλετε σταθερότητα. Είναι μια περίοδος που ένα παλιό φλερτ μπορεί να επιστρέψει, ένα καινούργιο να σας αναστατώσει ή μια υπάρχουσα σχέση να φτάσει σε ένα σημαντικό σταυροδρόμι. Σκεφτείτε αν αισθάνεστε καλύτερα, ότι γίνεστε καλύτερα με τον άνθρωπο που είσαι, καλύτερος άνθρωπος μάλλον με τον άνθρωπο που βρίσκεστε μαζί, ή αν όχι ο κύκλος ίσως αν πρέπει να αναρωτηθείτε αν πρέπει να κλείσει. Το τρίτο δεκαήμερο, οι μέρες 8-11 Αυγούστου είναι πολύ δυναμικές, ίσως και εκρηκτικές. Οι όψεις του Άρη με τον ουρανό, τον Κρόνο, τον Ποσειδώνα και τον Πλούτον εδώ δημιουργούν απότομες αλλαγές σε ομάδες, σε φιλίες, στη δικτύωση, ίσως και να κόψετε από άτομα που σας έχουν απογοητεύσει. Ίσως μετά από μια ρήξη να δημιουργηθεί μια ριζική μεταμόρφωση σε αυτούς τους τομείς. Επαγγελματικά μπορεί να έρθει πρόταση από το εξωτερικό ή μια πρόταση που θα έχει να κάνει με κάτι που σας ενδιαφέρει γιατί σας αλλάζει την πορεία και παίρνετε έτσι μια μεγάλη απόφαση. Ενώ στις 27 Οκτώβρου επηρεάζει το δεκαημερό σας εδώ η αντίθεση Αφροδίτη Πλούτων, οπότε προσοχή σε παρασκηνιακές παγίδες, συναισθηματικούς εκβιασμούς και οικονομικούς χειρισμούς όσο αφορά έτσι επαγγελματικό-οικονομικά. Τα ερωτικά σας τώρα, μια μυστική καταλυτική σχέση μπορεί να σας τραβήξει σε παθή, αιμονές, συναισθηματικές συγκρούσεις. Ο έρωτας είναι δυνατό χαρτί και από τη μία αλλά από την άλλη μπορεί να σας τυφλώνει. Μην μπερδεύετε την έλξη με την αγάπη, ούτε το πάθος με τον έλεγχο. Αυτός ο μήνας θα έλεγα ότι θα δοκιμάσει την ψυχική σας ωριμότητα,
κατά πόσο είσαστε έτσι όριμοι στο να αντιμετωπίσετε τον έρωτα με την έννοια που του δίνετε εσείς και ο καθένας από εσάς ξεχωριστά. Άρα λοιπόν μην μπερδεύετε την έλξη με την αγάπη, ούτε το πάθος με τον έλεγχο, είναι πολύ πολύ σημαντικό. Τώρα, μετά τα τρίτα δεκαήμερα, να δούμε πώς σας επηρεάζει γενικά σαν ζώδιο η επίδραση της Πανσελήνου, που θα επηρεάσει κυρίως το δεύτερο και το τρίτο δεκαήμερο. Οπότε εδώ φέρνει κορυφώσεις σε σχέσεις με παιδιά, ερωτικά, γνωριμίες, project που θέλετε να ξεκινήσετε. Ξεκαθαρίζει ποιος ή ποια είναι πραγματικά μαζί σου και ποιος πραγματικά παίζει τον καθοριστικό ρόλο ή φέρνει γνωριμίες που δείχνουν αν εκεί αξίζει να μείνω ή εκεί όχι, ας το αφήσω στην γνωριμία και δεν προχωράω. Επίσης, σε καλεί να αναλάβεις ευθύνες, να συνεχίσεις ή να πεις αποχωρώ από κάποια θέματα. Θα αναλάβεις την ευθύνη σου και εκεί αποφασίζεις συνεχίζω ή αποχωρώ. Η επίδραση της νέας σελήνης από το 12ο οίκο, που είναι η απόσυρση, το υποσυνείδητο, η αυτογνωσία, είναι ιδανική για ψυχοθεραπεία, για διαλογισμό, για εξετάσεις αν θέλετε να κάνετε τώρα. Φέρνει σιωπηλές προετοιμασίες εδώ για ό,τι θα αναδυθεί το Σεπτέμβριο. Επίσης για κάποιους μπορεί να ξεκινήσει μια μυστική σχέση ή να κλείσει ένας καρμικός κύκλος. Ο Αύγουστος σας φέρνει πιο κοντά με το μέσα σας. Ίσως να μην είναι ο μήνας της μεγάλης εξωστρέφειας, αλλά είναι ο μήνας που προετοιμάζει τη δική σας ανατολή. Και αυτό είναι το σημαντικό. Πάμε να δούμε τους Σκορπιούς και φυσικά όσους έχετε οροσκόπο στο Σκορπιό. Ο Αύγουστος το 2025 είναι καθοριστικός, έντονος, αλλά και πιο μεταμορφωτικός για εσάς. Ο Πλούτονας, ο κυβερνήτης σας βρίσκεται σε κομβική θέση και ενεργοποιείται έντονα μέσα από πλανητικές όψεις, ιδίως από 8-11 Αυγούστου αλλά και στις 27 του μήνα. Είναι ένας μήνας που σε καλεί να σπάσεις παλιά δεσμά, να βγεις από μοτίβα φόβου, ελέγχου, χειριστικότητας και να επαναπροσδιορίσεις τις σχέσεις σου, την κοινωνική σου εικόνα, το ποιος είσαι, την ταυτότητά σου. Η Πανσέλινος στις 9 του μήνα σε αγγίζει άμεσα, σας αγγίζει άμεσα στον άξονα οικογένεια καριέρα και φέρνει εντάσεις αλλά και εξελίξεις σε αυτά τα μέτωπα. Η νέα σελήνη στις 23 ανοίγει ένα νέο κεφάλαιο, ίσως μέσα από φιλικά πρόσωπα, μέσα από νέους στόχους που θα βάλετε ή μέσα από νέες δικτυώσεις με άτομα. Είτε στα social είτε και εκτός φυσικά. Πάμε στο πρώτο δεκαήμερο. Το πρώτο δεκαήμερο θα έχει ένα όχι εύκολο ξεκίνημα του μήνα και επαγγελματικά και οικονομικά. Οι όψεις φέρνουν απογοήτευση από συνεργάτη προϊστάμενο, μια εσωτερική εξάντληση στις απαιτήσεις της δουλειάς, αβεβαιότητα για το πού πηγαίνει μια επαγγελματική σχέση. Μπορεί να νιώσετε παραγωνισμένοι ή να δουλεύετε σκληρά χωρίς αυτό να αναγνωρίζετε, όμως η νέα σελήνη στις 23 ενεργοποιεί τον 11ο και τους στόχους σας, άρα εκεί θα έρχεται νέα επαγγελματικά οράματα, ίσως συμμετοχή σε μια καινούργια ομάδα ή να κάνετε ένα νέο εγχείρημα ή επανασύνδεση με φίλους και γνωστούς που επηρεάζουν έτσι θετικά τη ζωή σας και μπορούν να είναι βοηθητικοί για σας, τα επαγγελματικά και τα οικονομικά σας. Ενώ στα ερωτικά η αρχή του μήνα ενδέχεται να φέρει απογοήτευση, συναισθηματική απόσταση ή ανασφάλεια, αλλά αυτό είναι κάτι που σας καλεί να κοιτάξετε μέσα σας τι πραγματικά χρειάζεστε σε μία σχέση. Μετά τις 12 του μήνα φέρνει πιθανή εξέλιξη σε ερωτικό επίπεδο, κυρίως μέσα από ένα ταξίδι, μέσα από μια γνωριμία, μέσα από ένα δίκτυο είτε φίλων είτε διαδίκτυο, είτε με άτομο ξένης κουλτούρας που ζει στο εξωτερικό, που θα πάει στο εξωτερικό, που είναι από το εξωτερικό. Μπορεί να έρθεις επίσης σε μια, ναι,
έρθει μια νέα σχέση με προοπτικές εξέλιξης ή να οριμάσει μια ήδη υπάρχουσα, φτάνει να έχεις ξεκαθαρίσει τι αφήνεις πίσω. Στο δεύτερο δεκαήμερο η Πανσέλινο σηματοδοτεί και επηρεάζει τον άξονα καριέρα σπιτιού, μια κρίση ή κορύφωση επαγγελματικής υπόθεσης, μια ενδεχόμενη μετακόμιση ή αλλαγή χώρου, αντιπαράθεση με οικογένεια ή με αφεντικό, ενώ μπορεί να αναγκαστείς να επιλέξεις ανάμεσα στην προσωπική σου ζωή και τις επαγγελματικές σου επιδιώξεις. Μια σύμβαση τώρα μπορεί να ολοκληρωθεί ή να πρέπει να πάρεις αποφάσεις ζωής. Από τις 11 Αυγούστου που θα έρθει ο Ερμής η ορθόδομη πορεία και μετά σταδιακά θα δείτε να ξεκαθαρίζουν στα επαγγελματικο-οικονομικά σας γενικότερα συμφωνίες, παρεξηγήσεις και καθυστερήσεις. Τώρα στα ερωτικά, εδώ ο έρωτας συνδέεται άμεσα με την ανάγκη για σταθερότητα αλλά και την επιθυμία για περισσότερο βάθος, για περισσότερη αλήθεια. Η Πανσέλινο σίγουρα θα σε σμπρώξει να ξεκαθαρίσεις ποιος σου προσφέρει ψυχική σταθερότητα, ποια σχέση είναι βιώσιμη, ποια κατάσταση πρέπει να λήξει για να απελευθερωθείς, ενώ η Αφροδίτη σε σύνοδο με το Δία στις 12 του μήνα σου προσφέρει ένα παράθυρο για συμφιλίωση στα ερωτικά ή για μια νέα αρχή σε κάποιους άλλους, ειδικά εάν επιλέξεις την ωριμότητα και όχι τη χειριστικότητα. Πάμε στο τρίτο δεκαήμερο, που επαγγελματικά και οικονομικά είναι το πιο εκρηκτικό δεκαήμερο του μήνα για σένα. Μέχρι τις 11 Αυγούστου εκεί ριζικές ρήξεις με πρόσωπα εξουσίας ή πιο ισχυρά από σένα στη δουλειά, οι συνεργάτες, ξαφνικές ανατροπές σε σχέδια και στόχους, απόφαση να φύγεις από συνεργασία που σε καταπιέζει, είτε ακόμα και από μια ομάδα ανθρώπων που συνεργάζεσαι, έτσι, όχι απλά ένα συνεργάτη. Το θέμα δεν είναι απλώς η εξωτερική αλλαγή, είναι η εσωτερική απελευθέρωση από παλιούς μηχανισμούς ελέγχου ή καταπίεσης που καμιά φορά τη δεχόσουν, την αποδεχόσουν και αυτό καταπιεζόσουν και εσύ. Στις 27 Αυγούστου με την Αφροδίτη σε αντίθεση με τον Πλούτονα ίσως να έρθεις αντιμέτωπος με ένα συναισθηματικό ή επαγγελματικό εκβιασμό. Αντιμετώπισε το όμως χωρίς φόβο. Στα ερωτικά είναι ένας καρμικός, έντονος, βαθύς αλλά και επικίνδυνος μήνας. Μπορεί να έρθει στη ζωή σου μια σχέση που θα σε υπνοτίσει αλλά με πολλές τοξικές αποχρώσεις, άρα θέλει προσοχή. Αν είστε σε σχέση, δείτε αν υπάρχουν εξαρτήσεις, χειρισμοί, είτε συναισθηματικοί εκβιασμοί. Η περίοδος δοκιμάζει την αντοχή σου και δοκιμάζει και την ειλικρίνεια της σχέσης σου, άρα εδώ θα φέρει κάποια θέματα ξεκαθαρισμάτων. Η νέα σελήνη στις 23 φέρνει ένα νέο κύκλο, ίσως κάποια αγνωριμία, μέσα από μια ομάδα, μέσα από το διαδίκτυο ή από ένα φιλικό πρόσωπο, με κάποιο άτομο που να έχετε ένα κοινό όραμα, μπορεί να αναδυθεί εδώ, ειδικά αν είστε ελεύθεροι. Τώρα, η επίδραση της Πανσελίνου αφορά ιδιαίτερα το δεύτερο και το τρίτο δεκαήμερο. Θα φέρει στο πώς οικογενειακά ζητήματα, ζητήματα κινήτων, επαγγελματικά ζητήματα, ζητήματα με γονείς, ενώ θα δημιουργήσει και ένα πιθανό κλείσιμο κύκλου, μετακόμιση, αποχώρηση, αλλαγή ρόλου, συναισθηματική ένταση, ανάγκη για ρίζες που έρχεται σε σύγκρουση με την ανάγκη για να επιστρέψω στις ρίζες, σε αυτό που θεωρώ ρίζα, οικογένεια, ενάντια σε αυτό που νιώθω σαν ανάγκη για εξέλιξη. Άρα εδώ αυτή η ένταση θα δημιουργηθεί. Η νέα σελήνη επηρεάζει κυρίως το πρώτο δεκαήμερο, αλλά φυσικά έχει επιρροή σε όλο το ζώδιο. Θα σας προσφέρει νέα ξεκινήματα με οράματα, στόχους, δικτύωση, ευκαιρίες μέσω φίλων ή ομάδας. Είναι ώρα να αποδεσμευθείς από μοτίβα κοινωνικά που δεν σε εκφράζουν πια. Ένας μήνας λοιπόν κάθαρσης και μεταμόρφωσης. Μην κρατάς τίποτα τοξικό στη ζωή σου, σε σχέσεις, δουλειές και πρόσωπα. Και μην φοβηθείς τη μοναξιά, γιατί μέσα από αυτή σίγουρα θα βρεις νέα δύναμη. Πάμε στους τοξότες και φυσικά όσους έχετε οροσκόπο στον τοξότη και εσείς ακούτε εδώ.
Ο Αύγουστος αποτελεί μια κρίσιμη καμπή μεταξύ πρόοδου μέσα από συγκρούσεις, αλλά και περισσότερο φιλοσοφική ανακατεύθυνση. Πολλά είναι αυτά που θα σκεφτείτε, σας οθούν οι πλανήτες να δείτε πιο σοβαρά το μέλλον, να διαχειριστείτε κρίσιμα ζητήματα καριέρας, σπουδών, δημοσίων σχέσεων, νομικά θέματα, γραφειοκρατικά, θέματα που αφορούν άτομα από το εξωτερικό. Γενικά να βγείτε από κάποιες αμφιβολίες, από τις αναβολές που μπορεί να μην φταίτε εσείς για όλες αυτές, ή την αναβλητικότητα που μπορεί να ευθύνεστε εσείς, μπορεί να ευθύνονται φυσικά και κάποιοι άλλοι. Πάντως τώρα προσπαθείτε να βγείτε από όλο αυτό το κομμάτι. Οι πρώτες ημέρες του μήνα έχουν έτσι μια παρασκηνιακή ένταση, αλλά από τα μέσα Αυγούστου και μετά ξεκινά μια φάση θετικών ευκαιριών και κυρίως επαγγελματικών. Η Πανσέλινος πραγματικά αγγίζει το κομμάτι της επικοινωνίας, των μετακινήσεων, της γνώσης. Η Νέα Σελήνη στις 23 αγγίζει το 10ο οίκο και ανοίγει δρόμο για αλλαγή πορεία ζωής, αλλαγή καριέρας, ανάδειξης κτλ. Πάμε να δούμε τα πρώτα 10 ημέρα. Οι πρώτες ημέρες του Αυγούστου φέρνουν ανασφάλεια, καθυστερήσεις, συναισθηματική πίεση. Προσπαθήστε να αποφύγετε να δεσμεύεστε σε επαγγελματικές συνεργασίες που δεν εμπιστεύεστε πλήρως, συζητήσεις με ανωτέρους που σας πιέζουν να μπείτε σε στόχους που δεν είναι ρεαλιστικοί, άρα δεν μπορούν να πραγματοποιηθούν και εσείς το γνωρίζετε αυτό. Συζητήσεις επίσης και συναισθηματικές εμπλοκές στο χώρο εργασίας, όμως η Νέα Σελήνη από τις 23 και μετά στο μεσουράνημο του χάρτη σας βάζει στο προσκήνιο και από εκεί και πέρα θα μπείτε στη διαδικασία να αναλάβετε νέες ευθύνες, εμφανίζονται ευκαιρίες έτσι να πάρετε τα ενία στα χέρια σας και επαγγελματικά και σε θέματα καριέρας, να ηγηθείτε με έναν τρόπο, ίσως μια νέα θέση, μια προώθηση, ένας νέος ρόλος. Είναι ιδανική στιγμή να χτίσετε το επόμενο κεφάλαιο των επαγγελματικών σας με πολύ έτσι σοβαρότητα και πολύ επαγγελματισμό. Ο Αύγουστος στα συναισθηματικά σας ξεκινά με αβεβαιότητα, κυρίως λόγω παρεξηγήσεων, κακής επικοινωνίας ή και απόστασης πολλές φορές. Αν έχετε σχέση εξ αποστάσεως, ίσως να βιώσετε ακόμα πιο έντονα απογοητεύσεις, συγχύσεις. Όμως από τις 12 Αυγούστου θα δείτε καθαρά ποιοι άνθρωποι είναι δίπλα σας, θα εμβαθύνετε σε μια πραγματικά ουσιαστική σχέση, θα δεχτείτε αγάπη και στήριξη ίσως από άτομο μεγαλύτερης ηλικίας από εσάς ή που έχει μια πιο σοβαρή προοπτική για εσάς. Το δεύτερο δεκαήμερο του ζωδίου, η Πανσέλινος ρίχνει φως στον τρίτο οίκο. Αυτό σημαίνει ένα κλείσιμο συμφωνίας, η παρουσίαση πρότασης, εξέταση, αποδοχή ή απόρριψη σε κάτι γραπτό ή κάποια σύμβαση, μετακινήσεις για επαγγελματικούς λόγους ή για να δείτε βέβαια και κοντινά σας άτομα κάποιες φορές. Επίσης ίσως συνειδητοποιήσετε πως κάποιοι που θεωρούσατε σύμμαχοι δεν ήταν ειλικρινείς. Το θέμα είναι να συγκεντρωθείτε στο στόχο σας, μην σας βγάζει αυτό από αυτό που θέλετε. Μετά τις 11 του μήνα με τον Ερμή ορθόδρομο και με θετικές όψεις εκεί στις 14-18 Αυγούστου, οι ιδέες σας και οι προσπάθειές σας θα βρουν καλύτερη ανταπόκριση. Ερωτικά τώρα η Πανσέλινος σας φέρνει πιο κοντά σε νέους ανθρώπους, ίσως με μια εντελώς διαφορετική φιλοσοφία ζωής από τη δική σας. Εάν έχετε ήδη σχέση, ίσως χρειαστεί να αναζητήσετε ένα κοινό δρόμο εξέλιξης, ενώ αν είστε μόνοι μπορεί να εμφανιστεί κάποιο ενδιαφέρον άτομο μέσα από σπουδές, ταξίδια, διαδίκτυο, μέσα από μια υπηρεσία ή ένα νομικό ζήτημα που κάποιος θα ασχοληθεί με αυτό. Έχετε ευκαιρίες λοιπόν για νέες γνωριμίες με ουσία. Το κλειδί είναι να έχετε σωστή επικοινωνία χωρίς να προσποιήσετε.
Το τρίτο δεκαήμερο τώρα του ζωδίου θα βιώσει ισχυρές εντάσεις αλλά και δυναμικές αλλαγές. Από 8 ως 11 Αυγούστου θα διαχειριστείτε ένα θέμα εξουσίας με κάποιο ανώτερο πρόσωπο ή αν εσείς είστε σε αυτή τη θέση με κάποια άτομα. Θα υπάρξει μια διαφωνία εδώ, αντιμετώπιση μιας κρίσης καριέρας που οδηγεί στο να κατανοήσετε καλύτερα κάποια πράγματα που μέχρι τώρα δεν τα βλέπατε τόσο καθαρά όσο θα τα δείτε τώρα. Να ξεφύγετε από ψευδαισθήσεις ή από αυταπάτες όσο αφορά τα επαγγελματικά σας, με τις οποίες είχατε συμβιβαστεί και ζούσατε μέχρι τώρα, ενώ μπορεί να υπάρξει και αποδέσμευση από ένα καταπιεστικό περιβάλλον ή ένας δύσκολος διάλογος, μια δύσκολη συζήτηση με ένα άτομο κλειδί για τα επαγγελματικά σας. Τώρα, στα συναισθηματικά σας το πάθος κυριαρχεί, αλλά ενίοτε βγάζει και κάποιες σκιές εσωτερικές περίεργες, οπότε περιμένετε ειδικά εκεί στις 27 του μήνα πιο έντονα αποκάλυψη κρυμμένων συναισθημάτων, κρίση εμπιστοσύνης, ίσως έντονο έρωτα με ένα πρόσωπο όμως που είναι απαγορευμένο σε εισαγωγικά. Αν είστε σε σταθερή σχέση, καλό είναι να ξεκαθαρίσετε συναισθήματα και εξαρτήσεις. Αν είστε ελεύθεροι, προσέξτε τι υπόσχεστε και σε ποιον παραδίνετε την καρδιά σας και το μυαλό σας. Όσο αφορά τώρα την πανσέλινο, αγγίζει περισσότερο το δεύτερο και το τρίτο δεκαήμερο του ζωδίου σας, οπότε ολοκληρώνεται μια επικοινωνιακή, μια νομική υπόθεση, ένα θέμα συμβολέου ή γραφειοκρατικό. Έρχεται απόφαση για σπουδές, σεμινάρια, επιστοποιήσεις. Επηρεάζονται επίσης σχέσεις με αδέλφια, συγγενείς, γείτονες και συνεργάτες. Αν έχετε κουραστεί από τις πολλές υποχρεώσεις, καλό είναι να βάλετε κάποια όρια. Ενώ η επίδραση της νέας Ελλήνης θα έλεγα ότι γίνεται στο ζενίτ, έτσι, του οροσκοπίου σας, είναι η μεγαλύτερη ευκαιρία του χρόνου για να ανέλθετε επαγγελματικά, να σας δώσει μια νέα επαγγελματική πορεία, να κάνετε κάτι καινούριο, να βγείτε προς τα μπροστά και πραγματικά να τολμήσετε. Εδώ αξίζει τον κόπο πια να τολμήσετε. Πραγματικά ο Αύγουστος σας προετοιμάζει για ένα άλμα εξέλιξης. Δεν είναι εύκολος μήνας, αλλά είναι ο μήνας που ορίζεις ποιος θέλεις να γίνεις και να αρπάξεις τις ευκαιρίες χωρίς δισταγμό. Πάμε στον εγώ καιρό και φυσικά και όσοι έχετε οροσκόπο εγώ καιρό ακούτε. Ο Αύγουστος εδώ σας βρίσκει σε μια περίοδο σκληρής προσπάθειας, ατομικής αναδιάρθρωσης και επιλογών που είναι καθοριστικές. Οι όψεις του μήνα σας ζητούν να δείξετε τι πραγματικά αξίζετε, να προστατεύσετε τα συμφέροντά σας και να απαλλαγείτε από ό,τι σας βαραίνει. Η Πανσέλινος φέρνει κρίσιμες εξελίξεις σε οικονομικά θέματα, εισοδήματα, αυτοεκτίμηση, κληρονομικά, ενώ η Σελήνη στις 23 ανοίγει δρόμους σε ταξίδια, σπουδές, νομικά, γραφειοκρατικά ζητήματα, θέματα με το εξωτερικό. Ο μήνας δοκιμάζει τις αντοχές σας, αλλά είναι και πολύτιμος για να κλείσει πληγές του παρελθόντος και να ορίσει με σαφήνεια ποιοι θα είναι τώρα οι επόμενοι στόχοι σας. Όσο αφορά την καριέρα και τα οικονομικά, οι πρώτες 2 μέρες του μήνα δεν είναι εύκολες. Θα νιώσετε απογοήτευση σε οικονομικά θέματα, ιδίως αν έχετε κοινά οικονομικά με άλλους, σύντροφο ή οικογένεια, ενώ θα υπάρχει ένα αίσθημα έλλειψης αναγνώρισης παρά τις προσπάθειες που κάνετε εσείς, κόπος ή συναισθηματικό βάρος από επαγγελματικές απαιτήσεις, όμως από τις 23 μετά τη Νέα Σελήνη θα έρθουν νέα ξεκινήματα, νέες αναζητήσεις, είτε σε θέματα με εξωτερικό, είτε με εκπαιδευτικά, νομικά θέματα, γραφειοκρατικά. Συνδυάζεται επίσης με το τετράγωνο στις 24 ήλιου ουρανού που μπορεί να φέρει ξαφνικά ταξίδια, μετακινήσεις ή την ανάγκη να αλλάξετε σχέδιο και να προσαρμοστείτε σε νέα δεδομένα. Ο έρωτας τις πρώτες μέρες του μήνα μπορεί να φέρει απογοητεύσεις, μπορεί να εξειδανικεύεται πράγματα ή να υπάρχει μια ασάφεια, ειδικά σε σχέση εξ αποστάσεως ή με άτομα που δεν δίνουν αυτό που λέμε καθαρό σήμα, ξεκάθαρο σήμα τι θέλουν. Ωστόσο, μετά τις 12 Αυγούστου υπάρχουν ευκαιρίες για ερωτική ανανέωση μέσα από επικοινωνία.
νέα γνωριμία μέσω ταξιδιού ή μέσω κάποιας δραστηριότητας εκπαιδευτικής κτλ. Ενώ θα υπάρχει και βαθύτερη σύνδεση με τον ήδη υπάρχοντα σύντροφο σε ψυχικό επίπεδο ή με αυτή τη νέα γνωριμία. Όμως μετά τις 12. Πάμε στο δεύτερο δεκαήμερο. Το δεύτερο δεκαήμερο του ζωδίου με την Πανσέλινο στις 9 εκεί να επηρεάζει το δεύτερο οίκο, θα βιώσει οριστική εξέλιξη σε μια οικονομική υπόθεση, τέλος μιας συμφωνίας ή ανάγκη για αλλαγή χρηματοδότησης, δοκιμασία της αυτοπεποίθησής σας λόγω συνθήκων. Από τις 11 Αυγούστου και μετά, συζητήσεις για ένα νέο οικονομικό πλάνο, επαναφορά ενός επαγγελματικού σχεδίου με καλύτερες προϋποθέσεις και επαφές με ανωτέρους ή συνεργάτες με ουσία. Το έκλεισα για να μην μας ενοχλήσουν και μας διακόψουν. Λοιπόν, να πω εδώ βέβαια για το δεύτερο δεκαήμερο ότι ό,τι αφορά εισπράξεις, μισθούς, τα έσοδά σας, εκεί είναι που θα υπάρχει έτσι, που η Πανσέλινος θα φέρει κάποιες κορυφώσεις εδώ και θα πρέπει να τα δείτε πιο υπεύθυνα. Πάμε τώρα στα ερωτικά σας για το δεύτερο δεκαήμερο. Δεν νομίζω να ξέχασα κάτι, όχι. Πάμε στα ερωτικά σας. Λοιπόν, η Πανσέλινος μπορεί να σας κάνει πιο απαιτητικούς ή πιο ευάλωτους, ειδικά αν νιώθετε ότι δίνετε περισσότερα από όσα παίρνετε. Είναι περίοδος συναισθηματικού ξεκαθαρίσματος. Αν είστε σε σχέση, καλό είναι να συζητήσετε για το τι θέλετε, τι δίνει ο ένας, τι δίνει ο άλλος. Αν είστε μόνοι, μπορείτε να προσελκύσετε κάποιον που σας εντυπωσιάζει, αλλά μην βιαστείτε, χρειάζεται χρόνος για να δείτε αν αξίζει αυτός ο εντυπωσιασμός που εισπράττετε τώρα. Από τις 14 ως τις 18 με Άρη και Ερμή σε αρμονία, η επικοινωνία θα βελτιωθεί στα ερωτικά σας και μπορεί να έρθει και μια πρόταση με σοβαρή προοπτική ή μια γνωριμία σοβαρή. Από το τρίτο δεκαήμερο τώρα που μας έχει μείνει του ζωδίου, πάμε να δούμε. Τρίτο δεκαήμερο και οι μέρες από 8 ως 11 Αυγούστου είναι εκρηκτικές και καθοριστικές. Ο Άρης σχηματίζει έντονες όψεις και έτσι περιμένετε να επηρεαστούν σε βάθος οι σχέσεις σας με συναδέλφους ή προϊσταμένους, η θέση σας σε μια ομάδα ή σε ένα έργο στην εργασία που υπηρετείτε, ο επαγγελματικός σας ρόλο και η εικόνα σας. Είναι μια περίοδος που δοκιμάζεστε, αλλά μπορεί να οδηγήσει σε αποδέσμευση από περιβάλλοντα και άτομα που είναι υποκριτικά ή ασφικτικά για σας, και έτσι σας βάζει σε μια νέα πορεία πολύ πιο αυθεντική. Η αντίθεση στις 27 Αυγούστου σας καλεί να προστατεύσετε τα οικονομικά σας, να αντισταθείτε σε συναισθηματική ή σεξουαλική εξάρτηση, ενώ και οικονομικά έτσι, και σε σχέση με το σύντροφο πολλές φορές, εκείνα οικονομικά. Να αντισταθείτε σε συναισθηματική σεξουαλική εξάρτηση, να κλείσετε ένα καταστροφικό κύκλο σχέσης ή επαγγελματικής εκμετάλλευσης. Στα ερωτικά σας πρόκειται για τον πιο έντονο και καρμικό, θα έλεγα, ερωτικό μήνα της χρονιάς. Η συναισθηματική φόρτωση είναι τεράστια. Μπορείτε να βιώσετε έρωτα με έναν μοιραίο πραγματικά πρόσωπο για τη ζωή σας. Μπορείτε να βιώσετε επίσης έκρηξη ζήλιας, εξάρτησης ή ανάγκης ελέγχου. Συναισθηματική μεταμόρφωση μέσα από μια δύσκολη εμπειρία εκεί στα ερωτικά. Αν έχετε περάσει ένα δύσκολο παρελθόν, αυτός ο μήνας σας προσφέρει μια τελευταία πρόκληση για να το αφήσετε πίσω σας και να ανοίξετε χώρο για το νέο. Η Πανσέλινος που θα επηρεάσει το δεύτερο και το τρίτο δεκαήμερο περισσότερο θα ολοκληρώσει οικονομικά θέματα για σας. Θα σας πιέσει λίγο σε ό,τι αφορά υλικά αγαθά. Θα σκεφτείτε τι αξίζετε, τι δίνετε, τι παίρνετε εκεί γύρω από υλικά αγαθά και οικονομικά, ενώ θα υπάρξουν και σημαντικές αποφάσεις γύρω από οικονομικά, δάνεια, χρέη, διατροφές, οφειλές. Εκεί θα πρέπει να δείτε, μπορούν να αφορούν το σύντροφο, τη σύντροφο, μπορούν να αφορούν εσάς αποκλειστικά ή την οικογένειά σας.
Η νέα σελήνη επηρεάζει κυρίως το πρώτο δεκαήμερο, αλλά ευνοεί και τα υπόλοιπα, φέρνοντας μια νέα, έτσι θα έλεγα, έχουμε και το τηλέφωνο, προσπαθώ, αλλά ε, μια νέα πνευματική κατεύθυνση, ευκαιρία για ταξίδια, για κάποιους, για σπουδές, για νομικά ξεκαθαρίσματα, γραφειοκρατικά ξεκαθαρίσματα, ακόμα και ξεκαθάρισμα της κοσμοθεωρίας σας και των στόχων σας. Αν έχετε αναζητήσει νόημα ή κατεύθυνση το προηγούμενο διάστημα, αυτή η νέα σελήνη σου δίνει το έναυσμα να επεκταθείς προς τα εκεί που πιστεύεις ότι αξίζει, που υπάρχει νόημα, που υπάρχει ουσία κατεύθυνσης. Ένας μήνας λοιπόν πυροδότησης αεραγών, και θα έλεγα ότι μην προσπαθήσετε να διατηρήσετε ότι έχει λήξει, εστιάστε στο επόμενο βήμα με πίστη και με σταθερότητα. Πάμε στον υδροχόο. Και φυσικά και όσοι έχετε οροσκόπο στον υδροχόο, ακούτε το ζώδιό σας εδώ. Ακούτε σαν να ακούτε το ζώδιό σας, είναι το ίδιο πράγμα. Ο Αύγουστος για σας είναι ένας κορυφαίος μήνας για αυτογνωσία, για προσωπική απελευθέρωση, αλλά και για σημαντικά γεγονότα. Η Πανσέλινος εκεί στο ζώδιό σας δείχνει ότι ένας κύκλος εικόνας, σχέσεων, εσωτερικός, φτάνει στο τέλος του, δεν είναι μια απλή σεληνιακή φάση, είναι μια καμπή που αλλάζει οριστικά την εικόνα σου, τον τρόπο που σχετίζεσαι με τους άλλους. Η νέα σελήνη στην Παρθένο αγγίζει τα πιο βαθιά συναισθηματικά σου εδάφη, συνδέεσαι και συνδέεται και σε συνδέει λοιπόν με το χρήμα, το σεξ, την ψυχολογία, την ανάγκη για θεραπεία, θέματα υγείας, ενώ καθ' όλη τη διάρκεια του μήνα οι όψεις ενεργοποιούνται έντονα και αγγίζουν ζωτικά σου σημεία. Θα έλεγα ότι βρίσκεσαι στο επίκεντρο και το σύμπαν σου ζητά να αλλάξεις, να σπάσεις μοτίβα, να απελευθερωθείς από αλυσίδες που εσύ κρατάς ακόμα ζωντανές. Πρώτο δεκαήμερο λοιπόν, πάμε στο πρώτο δεκαήμερο. Ο μήνας ξεκινάει με ένα ψυχολογικό βάρος και μπλοκάρισμα. Αυτό ενεργοποιεί τα οικονομικά και τις σχέσεις σου, άρα λοιπόν καθυστέρηση σε εισοδήματα, πίεση σε προσωπική αυτοεκτίμηση, παράπονα από συνεργάτες ή ερωτικούς συντρόφους. Ωστόσο από 12 ως 14 Αυγούστου η σύνοδος Αφροδίτη Δία και τα εξάγωνα του Ερμή με τον Άρη δίνουν ευκαιρίες για να ξεκαθαριστούν σχέσεις που σε περιορίζουν, για να βγάλεις χρήμα μέσα από προσωπική προσπάθεια, για να επαναφέρεις την εμπιστοσύνη με τον εαυτό σου. Ενώ η νέα σελήνη σας πρόχνει να κλείσεις παλιούς συναισθηματικούς και οικονομικούς λογαριασμούς. Να ζητήσεις ψυχολογική υποστήριξη, αν αυτό είναι κάτι που νιώθεις ότι χρειάζεσαι, και να αναγεννηθείς μέσα από πόνο, απώλεια ή αποχωρισμό. Στα συναισθηματικά, αρχικά νιώθεις αμφιβολία, σάφια και θλίψη, αλλά όλα αυτά είναι αναγκαία για να διαλυθούν οι ψευδαισθήσεις. Η σύνοδος Αφροδίτη Δία από τις 12 του μήνα και μετά φέρνει δυνατή νέα γνωριμία ή συναισθηματική επιβεβαίωση, πιθανώς με άτομο που έχει αξίες, σοβαρότητα και βάθος. Από 23/8 και έπειτα περνάς σε φάση συναισθηματικής εξυγίανσης. Αν έχει σχέση μπορείτε να θελήσεις να δουλέψεις πιο βαθιά στα θέματα εμπιστοσύνης και αλήθειας τώρα, να τα δείτε με ένα άλλο μάτι. Ενώ πάμε στα δεύτερα δεκαήμερα, η Πανσέλινος στις 9 Αυγούστου ρίχνει ένα ισχυρό φως και πάλι σε τοποθετεί φυσικά στο άμεσο επίκεντρο, επηρεάζει τις σχέσεις, την εικόνα σου, θα βιώσεις ρήξεις ή τελικές αποφάσεις σε συνεργασίες, ίσως ένα προσωπικό σου όραμα, σχέδιο να ολοκληρωθεί, ενώ με έναν τρόπο ανατροφοδοτείς την πορεία σου μέσα από άλλα άτομα. Η περίοδος είναι ιδανική για να βάλεις όρια, να πεις όχι και να επαναπροσδιορίσεις τον τρόπο που θέλεις να σε βλέπουν. Από τις 11 Αυγούστου και μετά μπαίνουν ξανά μπροστά καθυστερημένες συμφωνίες, διαπραγματεύσεις και οικονομικά ανοίγματα. Ερωτικά τώρα για εσάς το δεύτερο δεκαήμερο.
Η Πανσέλινο φέρνει προσωπική κορύφωση, αν είσαι σε σχέση θα πάρεις καθοριστικές αποφάσεις. Αν η σχέση έχει φθαρεί, πιθανόν τώρα να τελειώσει, αλλά αυτό είναι για καλό. Αν είσαι μόνος σου ή μόνη θα νιώσεις την ανάγκη για μια γνήσια γνωριμία, δεν θα θέλεις καθόλου τις επιφανειακές επαφές. Από 14 έως 18 Αυγούστου έχεις πιθανότητες για μια τέτοιου είδους γνωριμία. Το τρίτο δεκαήμερο, οι μέρες 8 ως 11 Αυγούστου θα είναι εκρηκτικές, θα είναι αποκαλυπτικές. Ο Άρης εδώ σε διαδοχικές όψεις φέρνει ξαφνικές αποκαλύψεις σε ομάδες, φιλίες, σε συνεργασίες, ριζική αλλαγή στάσης απέναντι σε κάποιες κοινές προσπάθειες, πιθανές συγκρούσεις με πρόσωπα εξουσίας ή πρόσωπα ανώτερα από σένα. Αυτός ο κύκλος είναι ένα δυνατό ξεκαθάρισμα ότι δεν ταιριάζει με την ταυτότητά σου, πρέπει να φύγει. Πιθανόν να βγεις από ομάδες, φιλίες, κύκλους, συνεργασίες που σε εκμεταλλεύονται, να διακόψεις σχέσεις που είναι συμφεροντολογικές, να αναλάβεις το ρόλο του ηγέτη με περισσότερο θάρρος τώρα. Ενώ η αντίθεση του Πλούτονα με την Αφροδίτη στις 27 του μήνα φέρνει ισχυρά συναισθήματα, μπορεί να φέρει ψυχική ένωση, αλλά όμως μπορεί να φέρει και εξουσιαστικά παιχνίδια, οπότε αυτό θα εξαρτηθεί από το τι τελικά θα αποκομίσεις εδώ, από το πόσο έχεις δουλέψει με ειλικρίνεια με τον εαυτό σου και με τη σχέση σου. Τώρα, τα ερωτικά εδώ, η ερωτική σου ζωή είναι γεμάτη εντάσεις, βάθος, ίσως και ακραία γεγονότα αυτό το μήνα, πρόσωπα από το παρελθόν επιστρέφουν ή εμφανίζονται νέες γνωριμίες που πραγματικά κάνουν την ψυχή σου να δονείται, αλλά πρόσεξε να μην παραδοθείς σε χειρισμούς, να ξεχωρίσεις το πάθος από την αγάπη. Η εποχή σε κάνει πιο ειλικρινή, αλλά σε κάνει και πιο ευάλωτο ή ευάλωτη. Τώρα, η Πανσέλινος επηρεάζει το δεύτερο και το τρίτο δεκαήμερο περισσότερο, φέρνει το φως επάνω σου, σε βάζει στο επίκεντρο, ολοκληρώνει προσωπικές ιστορίες, ίσως μέσα από μια αναγέννηση, ίσως μέσα από μια απομάκρυνση, τονίζει θέματα εικόνας, σχέσεων και αποφάσεις ζωής, ίσως είναι το πιο προσωπικό φεγγάρι της χρονιάς και καλό είναι να μην το αγνοήσεις. Η Νέα Σελήνη αγγίζει κυρίως το πρώτο δεκαήμερο, φορά όλο το ζώδιό σου. Θα έλεγα ότι μέσα από εδώ μπορείς να ξεκινήσεις μια νέα οικονομική στρατηγική για ένα δάνειο, για μια οφειλή, για ένα κοινό λογαριασμό. Μπορεί να θεραπεύσεις ένα παλιό συναισθηματικό τραύμα, ενώ έρχεται και μια εξέλιξη μέσα από μια αποδοχή ενός μεγαλού σημείου δικού σου. Η Νέα Σελήνη σου λέει δεν είσαι μόνο το μυαλό, είσαι και το συναίσθημα, χτίσαι πάνω και στα δύο. Προσωπικός μεταμορφωτικός μήνας για σένα, ο τρόπος που έτσι ο κόσμος θα βλέπεις να αλλάζει θα είναι γιατί πρώτα απ' όλα θα αλλάζεις εσύ. Πάμε να δούμε λοιπόν και τους ιχθύες μας και φυσικά όσους έχεις το οροσκόπο στο ζώδιο των ιχθύων, ο Αύγουστος σας φέρνει σε επαφή με βαθιά συναισθήματα, με ανασφάλειες αλλά και ευκαιρίες ουσιαστικής ανασυγκρότησης. Ο κυβερνήτης ο Ποσειδώνας δέχεται έντονες δυναμικές όψεις καθ' όλη τη διάρκεια του μήνα από Άριο, Ουρανό, Πλούτονα και κυρίως με Κρόνο που επίσης κινείται έτσι και συμπορεύεται μαζί σου. Είναι ένας μήνας που χτίζεις από την αρχή ό,τι γκρεμίστηκε τους προηγούμενους μήνες, σχέσεις, καριέρα, υγεία, αυτοεκτίμηση, όλα θα επανεκτιμηθούν τώρα και καλό είναι αυτή τη φορά να τα επανεκτιμήσεις με ωριμότητα, πειθαρχία. Η Πανσέλινος θα ενεργοποιήσει το 12ο οίκο, φέρνει ψυχική κάθαρση. Η Νέα Σελήνη στις 23 απέναντί σου προσφέρει μια καθοριστική νέα αρχή σε σχέσεις, συνεργασίες ή ερωτικές ενώσεις. Πάμε να δούμε τα δεκαήμερα. Το πρώτο δεκαήμερο, γιατί Σελήνη και Πανσέλινο θα δούμε πάλι και προς το τέλος, έτσι πιο αναλυτικά. Το πρώτο δεκαήμερο
Θα έλεγα ότι θα έχει σε θέματα καριέρας, εργασίας, χρημάτων ένα ευάλωτο, μπερδεμένο και κουραστικό ξεκίνημα μήνα, συναισθηματική αναστάτωση στον επαγγελματικό χώρο, εσωτερική απογοήτευση από το ότι δεν βλέπεις ανταμοιβή για τις προσπάθειές σου. Ο χρόνος όμως είναι στο δικό σου δεκαήμερο και αυτό σημαίνει ότι παρά την απογοήτευση μπορεί να κλείσεις εθελοντικά κεφάλαια που σε αποδυναμώνουν, καταστάσεις δηλαδή που σε αποδυναμώνουν, να αποφασίσεις από μόνος σου ότι θέλεις να τα κλείσεις ή από μόνη σου, να βάλεις νέες αρχές, νέα όρια. Από τις 12 Αυγούστου και μετά θα υπάρχουν ευκαιρίες για ευνοϊκές επαφές, για γραφειοκρατικά νέα που μπορεί να έρθουν, ταξίδια, νομικά ζητήματα, ενώ και για απόκτηση γνώσης που θα σε στηρίξει στο επαγγελματικό σου μέλλον. Εδώ μπορεί να έχεις βοήθεια. Όχι μπορεί, θα υπάρχει βοήθεια από τις 12 και μετά. Στα ερωτικά, αρχικά κυριαρχεί η αμφιβολία, η απομάκρυνση, η απογοήτευση. Ίσως νιώσεις ότι κάποιο άτομο δεν σου δίνει την ασφάλεια τη συναισθηματική που επιθυμείς. Η λύση είναι να στραφείς μέσα σου, να μην σκέφτεσαι απλά και να περιμένεις. Από τα μέσα του μήνα και μετά μπορεί να έρθει μια σταθερή γνωριμία ή να επανασυνδεθείς με κάποιον που είναι πια πιο όριμος. Η νέα σελήνη στις 23/8 απέναντί σου φαίνεται να φέρνει μια νέα αρχή, μια σοβαρή σχέση που μπορεί να υπάρχει ήδη ή μια νέα δέσμευση χτίζεται πάνω σε πιο γερές βάσεις τώρα. Το δεύτερο δεκαήμερο με την Πανσέλινο στις 9 του μήνα φέρνει μια ένταση, κούραση, εσωτερικές πιέσεις και αποκαλύψεις στα επαγγελματικά, στην οργάνωση. Πολλά γίνονται πίσω από την πλάτη σου, δεν έχεις ξεκάθαρη εικόνα για σημαντικά επαγγελματικά ή προσωπικά θέματα. Υπάρχει ανάγκη για περισσότερη απομόνωση, για ενδοσκόπηση, ίσως η ψυχολογία σου δεν είναι τόσο καλή. Ωστόσο από τις 11 Αυγούστου και μετά θα δεις ότι πολλά πράγματα μπαίνουν σε μια πιο γόνιμη φάση, θα οργανώσεις καλύτερα την εργασία σου, θα έρθεις σε επαφή με ανθρώπους, με ειδικούς, με καταστάσεις που μπορούν να σε βοηθήσουν να βρεις λύσεις. Επίσης θα βρεις τρόπους να βελτιώσεις την υγεία σου, ενώ η νέα σελήνη στις 23 ανοίγει νέα σελίδα σε επαγγελματικές συνεργασίες, αλλά όχι μόνο, και σε στενές σχέσεις. Θα έλεγα ότι στα συναισθηματικά το δεκαήμερό σου παλεύει ανάμεσα σε αυτό που θα ήθελε ιδανικά και στην καθημερινή απογοήτευση. Αν είσαι σε σχέση μπορεί να αποκαλυφθούν αλήθειες που σε πληγώνουν, αλλά από την άλλη σε απελευθερώνουν κιόλας. Μπορεί να αντιμετωπίσεις κρίσεις εμπιστοσύνης, να συνειδητοποιήσεις ότι αυτή η σχέση πραγματικά έχει κάποιο βάθος ή όχι. Αν είσαι μόνος σου, η Πανσέλινος φέρνει λύση μέσα από τη μοναξιά όμως. Από τα μέσα του μήνα και μετά θα υπάρχει δυνατότητα για μια νέα σοβαρή γνωριμία που μπορεί να εμφανιστεί μέσω φίλων, μέσω διαδικτύου, μέσω γνωριμιών. Ενώ το τρίτο δεκαήμερο αρκετές μεταμορφώσεις, ξεκαθαρίσματα και εκεί στα επαγγελματικά αυτό το δεκαήμερο βιώνει τις πιο δυνατές και έντονες ενέργειες του μήνα, από τις 8-11 ειδικά θα ξεκαθαρίσουν ριζικά θέματα εκεί στο τοπίο το εργασιακό, ρήξεις, ξαφνικές αποχωρήσεις ή αποκαλύψεις, ενώ θα σου δοθεί και το θάρρος να αποχωρήσεις από τοξικές σχέσεις ή δουλειές. Η αίσθηση μπορεί να είναι πολύ έντονη, πολύ σκληρή, πολύ επώδυνη, αλλά είναι απαραίτητη για να αναγεννηθείς. Στις 27 Αυγούστου η Αφροδίτη σε αντίθεση με τον Πλούτονα φέρνει ένα κρίσιμο γεγονός σε σχέσεις ή συνεργασίες. Εκεί μπορεί να βιώσεις ένα συναισθηματικό εκβιασμό, διλήμματα σε πάθος και ελευθερία, που να αφορούν πάθος και ελευθερία, ή ένα χωρισμό που θα έχει όμως ένα καθαρτικό χαρακτήρα. Ερωτικά, το πάθος είναι τεράστιο και η ερωτική επιθυμία γίνεται ένα μέσο μεταμόρφωσης, αλλά και πύλη για επικίνδυνες ψυχολογικές εμπλοκές. Αν βρίσκεσαι σε τοξική δυναμική σχέση, ο μήνας αυτός θα τα βγάλει όλα στο φως.
Αν γνωρίσεις κάποιο νέο άτομο, πιθανόν να νιώσεις κεραυνοβόλο έλξη, ότι είναι κάτι καρμικό, όμως θα χρειαστεί να το διαχειριστείς σε βάθος, να το ψάξεις καλύτερα και όχι μόνο στην επιφάνεια. Τώρα, η πανσέλινος επηρεάζει κυρίως το δεύτερο και το τρίτο δεκαήμερο, φέρνοντας ψυχική κούραση, έντονα όνειρα, παρασκήνιο, ολοκλήρωση κύκλου σε εργασία ή υγεία, ενώ και κρυφές πληροφορίες αποκαλύπτονται. Μην αγνοείς επίσης τα μηνύματα που σου στέλνει η διαίσθησή σου, ενώ η νέα σελήνη επηρεάζει όλους, αλλά κυρίως το πρώτο δεκαήμερο, φέρνοντας νέα αρχή σε σχέσεις και συντροφικές και επαγγελματικές, νέα συνεργασία πιθανότατα με μακροπρόθεσμη βάση, μια πρόταση σοβαρή με πολύ όριμο υπόβαθρο. Αν χρειάζεται να υπογράψεις μια οποιοδήποτε είδους συμφωνία ή έγγραφο, κάντο μετά τις 25 του μήνα. Ο Αύγουστος σίγουρα είναι βαθύς, δύσκολος, αλλά και θεραπευτικός για σας τα ψάρια. Δεν σας αφήνει να κρυφτείτε ούτε πίσω από καταστάσεις αυτοθυσίας, ούτε πίσω από ρομαντικές φαντασιώσεις. Αντίθετα, σε καλεί να οριμάσεις, να πιστέψεις στη δύναμή σου και να προχωρήσεις με επιμονή και καθαρότητα.